Η Ελλάς πολιτικά, αμυντικά, οικονομικά, πολιτιστικά ανήκει στην Δύση. Τι είναι η Ενωμένη Ευρώπη, πώς την κυβερνούμε, τι ρόλο παίζουμε πλέον εμείς οι κυβερνήσεις. Το τραγικό πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας είναι ότι δεν είναι μακριά η στιγμή που η Ελλάδα δεν θα μπορεί πια να δανειστεί και θα καταφύγει η σκέπη στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών Ο αγώνας κατά της διαφοράς είναι διαρκής αγώνας. Έχω αποδείξει ότι σε αυτά τα πράγματα δεν δέχομαι μίγα σπαθί. Λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Εγώ σήμερα μπορώ να το υποσχεθώ ότι θα έχουμε στην Ελλάδα δωρεάν ασύρματο Wi-Fi ίντερνετ σε όλη την Ελλάδα σε ένα χρόνο. Go back, κυρία Μέρκελ! Go back, κύριε Σόιμπλε! Η χώρα διήρχεται μίαν κρίση, αναζητούσα διέξοδον εξ ενός πολιτικού αδιεξόδου εις το οποίο είχε εισέλθει. Προ αυτής της καταστάσεως ο εθνικός στρατός έκρινε ότι όφιλε να παρέμβει για να αποτρέψει των δρόμων προς τον Κριμνόν. Βρήκαν τις πόρτες ανοιχτές και μπήκαν οι εχθροί μας. Σέρνουν μίσους στις φυλακές κι άλλους σε ξερονίσια. Μετά από 10 χρόνια, τα 7 από τα οποία η Ελλάδα βρέθηκε υπό δικτατορικό καθεστώς, ο ελληνικός λαός εκλήθη στις 17 Νοεμβρίου να εκλέξει ελεύθερα τους αντιπροσώπους του στη Βουλή. Έτσι, το Κοινοβούλιο, που προέρχεται από την λαϊκή θέληση, ξανά γίνε το επίκεντρο της πολιτικής ζωής του τόπου και ο εκφραστής της βουλήσεως του ελληνικού λαού. Για πρώτη φορά έπειτα από 10 χρόνια, οι Έλληνες πολίτες, ελεύθεροι, κυρίαρχοι της θελήσεώς τους, προσήλθαν στις κάλπες για να ασκήσουν το ύψιστο καθήκον τους, να ψηφίσουν. Ο Πρωθυπουργός και Αρχηγός του κόμματος Νέα Δημοκρατία, κ. Κωνσταντίνος Καραμανλής, δοκίμασε μια ευχάριστη έκπληξη όταν έφτασε στο εκλογικό τμήμα της περιοχής του για να ψηφίσει. Οι οπαδοί του επεφύλαξαν αποθεωτική υποδοχή και χρειάστηκε μεγάλη προσπάθεια για να μπορέσει να βγει από το αυτοκίνητό του και να μπει στο εκλογικό τμήμα. Χειροκροτήματα, ζητοκραυγές και ανθοδέσμες συνέθεσαν την εικόνα των εκδηλώσεων του πλήθους υπέρ του κυρίου Καραμανλή. Όλα γίνονταν μέσα στον ταχύτερο δυνατό χρόνο και μέχρι το πρωί της Δευτέρας είχαν ανακοινωθεί τελικά αποτελέσματα των εκλογών που έδιναν στη Νέα Δημοκρατία του κυρίου Καραμανλή 55% περίπου. Στην Ένωση Κέντρου Νέες Δυνάμεις 20% περίπου, στο Πασόκ 13% και στην Ενωμένη Αριστερά 9%. Λίγο μετά τα πρώτα χαρακτηριστικά και ενδεικτικά αποτελέσματα που προδίκαζαν την μεγάλη νίκη του κυρίου Κωνσταντίνου Καραμανλή, χιλιάδες οπαδοί της Νέας Δημοκρατίας ξεχύθηκαν στους δρόμους για να εορτάσουν τον εκλογικό τους τρίαμβο.
Ελληνίδες, Έλληνες, η Ελλάς ανέλαβε σήμερα μια πρωτοβουλία, η έκβαση της οποίας θα επηρεάσει αποφασιστικά τη μελλοντική πορεία του έθνους. Προ λίγων ωρών επεδώσαμε στις Βρυξέλλες αίτηση με την οποία η χώρα μας ζητεί να καταστεί πλήρες και ισότιμο μέλος της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας και των συναφών οργανισμών. Ελληνίδες, Έλληνες, η κυβέρνηση ανέλαβε την μεγάλη αυτή πρωτοβουλία, αφού προηγουμένως και παρά τα υφισταμένες αντικειμενικά δυσχερίες δημιούργησε υπέρ της χώρας το κατάλληλο διεθνές κλίμα. Αυτός ακριβώς υπήρξε ένας από τους κυριότερους λόγους των προσφάτων ταξιδίων μου στη Δυτική Ευρώπη. Εξήγησα γιατί η ένταξη δεν συμφέρει μόνο στην Ελλάδα, αλλά συμφέρει και στην Ευρώπη. Ελληνίδες, Έλληνες, είπα και προχθές στη Βουλή ότι παρά την εκκρεμότητα του κρίσιμου εθνικού προβλήματος που αντιμετωπίζουμε, ουδέποτε οι προοπτικές για το μέλλον της Ελλάδος ήσαν καλύτερα. Αρκεί κατά την ιστορική φάση στην οποία εισερχόμεθα να επιδείξουμε όλοι οι Έλληνες αυτοπιθαρχία αλλά και δυναμισμό για να κατοχυρώσουμε τη δημοκρατία και να εξασφαλίσουμε για μας και τα παιδιά μας πρόοδο διαρκή και αδιατάρακτη. Σας ευχαριστώ. Η Ελλάς πολιτικά, αμυντικά, οικονομικά, πολιτιστικά ανήκει στην Δύση. Διαπραγματεύεται την ένταξή της στην Ενωμένη Ευρώπη. Γιατί με την ένταξη αυτή κατοχυρώνει τη δημοκρατία της, ενισχύει την ασφάλειά της και επιταχύνει την οικονομική και κοινωνική της ανάπτυξη. Ελληνίδες, Έλληνες, χθες συνετελέστη στις Βρυξέλλες ένα ιστορικό για την Ελλάδα γεγονός. Με τον τερματισμό των βασικών διαπραγματεύσεων ολοκληρώθηκε μια προσπάθεια 18 ετών και η χώρα μας κατέστη ουσιαστικά το 10ο μέλος της Ευρωπαϊκής Κοινότητας. Με την ισότιμη συμμετοχή μας, μια ισχυρή οικογένεια ελεύθερων, ανεξάρτητων και δημοκρατικών λαών, όπως θα είναι η Ενωμένη Ευρώπη, θα κατοχυρώσουμε την εθνική μας ανεξαρτησία και την ένταξη της χώρας μας στην οικογένεια αυτή θα την απαλλάξει από οποιασδήποτε εξαρτήσεις. Εμείς υποστηρίζουμε την ένταξη ότι πιστεύουμε στη δημοκρατία και ότι της δημοκρατίας οι λαοί είναι εκείνοι και προπαντός οι λαϊκές τάξεις, οι αγρότες και οι εργάτες, εκείνοι οι οποίοι ελέγχουν και κυριαρχούν στη δημοκρατία. Το επιχείρημα του ΠΑΣΟΚ ότι θεωρεί την Ευρώπη ως Ευρώπη των μονοπωλίων και των κατεστημένων αποδεικνύεται εκ των πραγμάτων αντίθετος με την πραγματικότητα. Τότε, όπως γνωρίζετε, αυτή τη στιγμή δημοκρατία πραγματική δεν υπάρχει παρά στην Ευρώπη. Πού αλλού εκτός Ευρώπης θα αναζητήσει στην περιοχή εκείνη στην οποία πράγματι ο λαός ασκεί τα κυριαρχικά του δικαιώματα. Και για να ενισχύσει τον ΠΑΣΟΚ την αντιδυτική του πολιτική, προσπαθεί να πει στο λαό ότι οι Ευρωπαίοι δια της εντάξεως επιδιώκουν να μας καταπροκτήσουν. Αλλά και οι συνάδελφοι, οι Ευρωπαίοι δεν είναι εκείνοι οι οποίοι μας εκάλεσαν να ενταχθούμε στην κοινότητα. Δεν μας παρεκάλεσαν να ενταχθούμε στην κοινότητα. Εμείς το επιδιώξαμε και το επιδέξαμε επιμόνως. Και αυτοί μας εδέχσαν στην οικογένειά τους. Όχι για να μας εκμεταλλευτούν, αλλά ειλικρινά ότι επιθυμούν να μας βοηθήσουν. Το εθνικό εισόδημα της Ελλάδος, κύριε, είναι του κοινοτικού.
είναι περίπου 1,68%. Και οι εξαγωγές, ή μάλλον εξαγωγές ελληνικές, έντα εξαγωγών της κοινότητας, είναι λιγότερο από 1%. Είναι περίπου 0,78%. Τι είναι εκμεταλλευτούν οι Ευρωπαίοι, οι οποίοι θα έρθουν στην Ελλάδα να μας καταβροχτήσουν? Αλλά κύριε συνάδελφε, ας αφήσουμε τους αριθμούς και τις θεωρίες. Και ας αναζητήσουμε την αλήθεια της διασπορικής. Και θα μπορούσα, για να την βρούμε, την αλήθεια, να ρωτήσω σε αυτούς οι οποίοι αντιτίθενται στην ένταξή μας στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα. Γιατί όλες οι παραγωγικές τάξεις της Ελλάδας υποστηρίζουν την ένταξή μας στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα? Δεν γνωρίζουν τα συμφέροντά τους? Γιατί η Ισπανία και η Πορτογαλία επιδιώκουν επιμόνως την ένταξή τους και μάλιστα με σύμφωνα γνώμη όλων των κομμάτων, δεξιών και αριστερών, για να καταστραφούν? Είμαστε πραγματικά ένα κράτος με δύναμη ώστε να μπορέσουμε να επιβάλλουμε απόψεις. Θα γίνουμε μια επαρχία στην οποία θα μας διοικεί η Ευρώπη. Και θα έχουμε μια ψευδαίσθηση ότι συνδιοικούμεθα στην Ευρώπη. Λοιπόν, αυτή δεν είναι μια σκλαβιά? Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι του ΠΑΣΟΚ, φτάνω στο τέλος. Το πρόβλημα δεν είναι σήμερα αν θα υποτιμηθεί η δραχμή. Αυτό είναι το λιγότερο κακό. Το τραγικό πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας είναι ότι δεν αντέχει τα βάρη και τα ελλείμματα. Ότι δεν είναι μακριά η στιγμή που η Ελλάδα δεν θα μπορεί πια να δανειστεί και θα καταφύγει η ΚΕΤΗ στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Θέλω να πω ότι είδα πράγματι το Διευθυντήριο να λειτουργεί. Τι είναι η Ενωμένη Ευρώπη, ποιος την κυβερνάει, τι ρόλο παίζουμε πλέον εμείς οι κυβερνήσεις, οι εθνικές κυβερνήσεις? Βρίσκω δηλαδή ότι πάμε σε ένα είδος συρρίκνωσης της εθνικής δύναμης, αλλά όχι στο βωμό μιας συλλογικής δημοκρατικής διαδικασίας. Στο βωμό των κρίσεων και των συμφερόντων. Σας λέγω όμως ότι εδώ υπάρχει σαφές σχέδιο για την μηδενοποίηση των εθνικών κυβερνήσεων, οι οποίες δεν θα μπορούν να παίξουν δημοκρατικά αποτελεσματικό ρόλο, αλλά θα υπόκεινται στις κατευθύνσεις που θα μας δίνει το Διευθυντήριο. Κάποτε το φανταζόμουν ότι θα έρθει. Τώρα το βλέπω. Υπάρχει μια διαφορά. Σήμερα το 1996, 4-5 χρόνια πριν το 2000, πριν τη χιλιετία, η Ελλάδα είναι η μόνη ευρωπαϊκή χώρα η οποία δεν έλυσε το ζήτημα της εσωτερικής της ενσωμάτωσης. Και καλείται να ενσωματωθεί στην Ευρώπη χωρίς να έχει λύσει αυτό το ζήτημα. Γι' αυτό λοιπόν είμαι πολύ ανήσυχος και πρέπει να σας το πω εδώ πέρα από ιδεολογισμούς. Γι' αυτό η Ελλάδα φοβάμαι ότι στο τέλος του κύκλου, που θα είναι το 2004, θα είναι το 2010, τότε θα δούμε ότι αντί για αυτήν την Ελλάδα για την οποία λίγο πολύ όλοι μιλούν αργά, θα είναι μια Ελλάδα που την ονομάζω εδώ και καιρό τουρκομπαρόκ. Θα είναι δηλαδή μια Ελλάδα, ένα φτωχό ίσως
και συρρυκνωμένο βιλαέτη ή γερμανικό λάντερ. Η κρίσιμη συνεδρίαση της κοινοβουλευτικής ομάδας για το διάδοχο του Ανδρέα Παπανδρέου, που θα αναλάβει και χρέη πρωθυπουργού, ξεκινά το πρωί της 18ης Ιανουαρίου 1996. Ο Σιμίτης παίρνει 53 ψήφους. Τόσους πήρε και ο Τσοχατζόπουλος. Ο Αρσένης μένει έξω από την κούρσα με 50 ψήφους, ενώ ο Γιάννης Χαραλαμπόπουλος πήρε μόλις 11 ψήφους. Όλοι τότε πίστευαν ότι το χρήσμα θα πάρει το αγαπημένο παιδί του Ανδρέα, ο Άκης. Η δεύτερη ψηφοφορία όμως κρύβει μια μεγάλη έκπληξη. Ο Άκης Τσοχατζόπουλος συγκεντρώνει 75 ψήφους και ο Κώστας Σιμίτης 86. Αυτοί που έκριναν ποιος θα γινόταν πρωθυπουργός ήταν στην ουσία μια μικρή ομάδα 6 βουλευτών που είχε φωνάξει το προηγούμενο βράδυ στο γραφείο του ο τότε Υπουργός Παιδείας Γιώργος Παπανδρέου. Τους παρότρινε να ψηφίσουν Σιμίτη, δίνοντάς τους στην ουσία το χρήσμα. Αυτή τη χάρη θα του την ξεπλήρωνε ο Κώστας Σιμίτης 11 χρόνια αργότερα με το περίφημο δαχτυλίδι της διαδοχής. Η πρωθυπουργική θητεία του ξεκίνησε με τις χειρότερες προϋποθέσεις. Είναι η νύχτα των ημείων. Η σύγκρουση αποφεύγεται την τελευταία στιγμή. Χάνουν όμως τη ζωή τους θυσία στο βωμό του καθήκοντος 3 αξιωματικοί του πολεμικού ναυτικού. Ο Χριστόδουλος Καραθανάσης, ο Παναγιώτης Βλαχάκος και ο Έκτορας Γιαλοψός. Η οργή του κόσμου είναι μεγάλη. Η ελληνική κυβέρνηση επέτυχε την απεμπλοκή των ελληνικών και τουρκικών δυνάμεων στο χώρο της Σύμνια και την αποκλιμάκωση της κρίσης. Η απεμπλοκή επετεύχθη χωρίς καμιά απολύτως διαπραγμάτευση με την τουρκική πλευρά. Ματαιώθηκε έτσι η επιδίωξη της Τουρκίας να εξαναγκάσει την Ελλάδα σε διαπραγματεύσεις σε σχέση με το νομικό καθεστώς των βραχονησίδων. Η βραχονησίδα Ύμνια είναι και θα παραμείνει ελληνική. Εκείνο όμως που εξόργησε περισσότερο από όλα την κοινή γνώμη ήταν αυτή η φράση του Κώστα Σιμίτη από το βήμα μάλιστα της Βουλής. Αν και Γερμανός κατά την πασοκική διάλεκτο ευχαρίστησε τους Αμερικανούς. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και την βοήθειά τους. Η απόσυση των ευθυνών από τις δικές του πλάτες προκαλεί την οργή του πρώην αρχηγού ΓΕΘΑ. Ο επί οκταετία κυβερνήτης του σκάφους εμφανίζεται ως αμέτωχος, αναμάρτητος, αλάθητος. Ο Ντεγκόλ γράφει στα απομνημονεύματά του. Μόνο ανόητοι υποστηρίζουν ότι δεν διαπράττουν λάθη. Κατανοώ την αγωνία και την ανάγκη του κυρίου Σιμίτη να απολογηθεί για τα πεπραγμένα και για πολλές άτυχες στιγμές του. Σε αυτές συμπεριλαμβάνεται βέβαια και η υπόθεση Οτσαλάν, η δεύτερη μαύρη κοιλίδα της πρώτης τετραετίας Σιμίτη. Όταν με διάφορους χειρισμούς ο ηγέτης του κουρδικού κινήματος ΠΚΚ στην ουσία παραδίδεται στο πιάτο στους Τούρκους. 3 υπουργούς αποκεφάλισε ο Σιμίτης εξαιτίας αυτής της υπόθεσης. Το Θεόδωρο Πάγκαλο, Υπουργό Εξωτερικών, τον Αλέκο Παπαδόπουλο, Υπουργό Εσωτερικών και τον Φίλιππο Πετσάλνικο, Υπουργό Δικαιοσύνης. Στην περίπτωση του Αμπτουλά Οτσαλάν δώσαμε κάθε δυνατή ανθρωπιστική βοήθεια. Οι εκλογές του 2000 εξελίσσονται σε ένα πραγματικό ολονύχτιο θρίλερ. Πολλοί πιστεύουν ότι η πρωθυπουργία Σιμίτη είναι απλά μια μεταβατική περίοδος μετά το θάνατο του ιδρυτή του Πασόκ Ανδρέα Παπανδρέου. Είναι σίγουροι ότι μετά από 19 χρόνια ήρθε ξανά η ώρα της Νέας Δημοκρατίας και του Κώστα Καραμανλή. Τα πρώτα αποτελέσματα τους δικαιώνουν. Ο Κώστας Καραμανλής προηγείται.
Η δάδα της Νέας Δημοκρατίας κυματίζει στο Σύνταγμα και μεταλαμπαδεύει το μήνυμα της νίκης μέσω της τηλεοπτικής οθόνης σε όλη την Ελλάδα. Στην πλατεία Κλαθμόνος, στο κεντρικό προεκλογικό περίπτερο του Πασόκ, επικρατεί παγωμάρα και προβληματισμός. Όλοι αναπολούν τον Ανδρέα. Τα κορυφαία στελέχη του Πασόκ είναι αναστατωμένα. Ένα-ένα αδειάζουν τον πρόεδρο. Ο στρατηγός Θεόδωρος Τσουκάτος όμως είναι ψύχρεμος. Περιμένετε να μπει και η Β' Αθήνας, λέει. Ο Κώστας Σιμίτης δεν έχει πει ακόμη την τελευταία του λέξη. Με μια απίστευτη ανατροπή αργά τη νύχτα, το Πασόκ περνά μπροστά. Οι χαρές και οι πανηγυρισμοί μετακομίζουν από το Σύνταγμα στην Κλαθμόνος και από τη Ριγίλης στη Χαριλάου Τρικούπη. Τα τελικά αποτελέσματα ανακοινώνονται νωρίς το πρωί της επόμενης ημέρας. Το Πασόκ του Κώστα Σιμίτη παίρνει ποσοστό 43,79%. Το ψήφισαν 3.007.596 πολίτες. Και η Νέα Δημοκρατία του Κώστα Καραμανλή παίρνει ποσοστό 42,74%. Το ψήφισαν 2.935.196 ψηφοφόροι. Αυτοί οι 72.400 πολίτες που έδωσαν τη νίκη στο Πασόκ δίνουν και το δικαίωμα στον Κώστα Σιμίτη να παραμένει για δεύτερη συνεχή τετραετία πρωθυπουργός. Η Ελλάδα μπαίνει πλέον στο νέο αιώνα υπό την καθοδήγησή του. Αυτό το χρονικό ορόσημο αποτελεί σημείο σταθμό σε ολόκληρη την πολιτική του σταδιοδρομία. Θα το χρησιμοποιήσει συχνά για να πείσει τους Έλληνες πολίτες για την ευρωπαϊκή οικονομική πολιτική που σκοπεύει να ακολουθήσει. Θα το χρησιμοποιήσει για να συμπαρασύρει τον κόσμο και τις κοινωνικές τάξεις στο ευρωπαϊκό ταξίδι της ανάπτυξης. Η Ελλάδα του νέου αιώνα δεν μπορεί να περιμένει. Είναι ιστορική ευθύνη να εντάξουμε όλες τις ζωντανές δυνάμεις της κοινωνίας στο οικοδόμημα, στην οικοδόμηση της νέας Ελλάδας. Θα το χρησιμοποιήσει πολιτικάντικα για να θέσει τα όρια των διαφορών μεταξύ αυτών που αποκαλούνται προοδευτικό Πασόκ και συντηρητική Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία λέει στο οικονομικό της πρόγραμμα αυτό που χρειάζεται για την ανάπτυξη είναι η πολιτική του 60 με του 81. Αν είμαστε καλά τον 21ο αιώνα να υπάρχει κόμμα το οποίο λέει να πάμε πίσω, θα πάμε μπροστά, έτσι το θέλει ο ελληνικός λαός. Σε όλες τις χρονικές περιόδους από τη μεταπολίτευση και ύστερα οι ηγέτες της χώρας χρησιμοποίησαν πάντα μια λέξη κλειδί. Μια λέξη που συνόψιζε την πεμπτουσία της πολιτικής τους θεώρησης. Για τον Κωνσταντίνο Καραμανλή η λέξη αυτή ήταν η Ευρώπη. Το όραμα δηλαδή μιας Ελλάδας ενταγμένης στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Για τον Ανδρέα Παπανδρέου ήταν η λέξη αλλαγή. Με αυτήν κέρδισε τον κόσμο, αυτήν οραματίστηκε, αυτήν επιδίωξε. Για τον Κώστα Σιμίτη η λέξη κλειδί ήταν εξυγχρονισμός. Μια Ελλάδα δηλαδή που προχωράει μπροστά με γοργά βήματα και δεν είναι απλώς θεατής των εξελίξεων. Το βασικό άρμα στην υπερταχεία της Ευρώπης είναι η ενιαία νομισματική πολιτική. Η ένταξη της χώρας στην ΟΝΕ. Το όραμα του ευρώ. Το Νοέμβριο του 2000 η κυβέρνηση Σιμίτη καταθέτει στη Βουλή τον τελευταίο προϋπολογισμό σε δραχμές και τον πρώτο σε ευρώ. Σήμερα, το 2001, αναστρέφεται η τάση. Η Ελλάδα πλέον έχει πλεονάσματα στον κρατικό προϋπολογισμό, στον προϋπολογισμό της γενικής κυβέρνησης. Ένα πλεόνασμα 210 δισεκατομμυρίων δραχμών. Τα μηνύματα είναι θετικά ή τουλάχιστον έτσι παρουσιάζονται. Οι δείκτες της ελληνικής οικονομίας έχουν θετικό πρόσημο. Ο Υπουργός Γιάννος Παπαντονίου δηλώνει ότι ήρθε η ώρα να πληρώσει το κεφάλαιο και να ανακουφιστεί ο μικρομεσαίος Έλληνας πολίτης. Η πάταξη της φοροδιαφυγής, που είναι πρωταρχικός στόχος της σημερινής κυβέρνησης, η οποία δεν φοβήθηκε να συγκρουστεί με συμφέροντα, ούτε με επωνύμους, ούτε με ισχυρές επιχειρήσεις, δημιουργεί μεγάλα περιθώρια για μείωση του φορολογικού βάρους, για συνεχείς νέες φορολογικές ελαφρύνσεις. Ο κόσμος έχει κάθε λόγο να πιστεύει όσα ακούει. Βρίσκεται αναπαυμένος στη χρηματιστηριακή νιρβάνα του. Χιλιάδες μικροεπενδυτές, άσχετοι με οικονομικούς δείκτες και μεγέθη, τζογάρουν στις Σοφοκλέους και βλέπουν εισοδήματα και κεφάλαια να εισραίουν στην τσέπη τους. Είναι τέτοια η χρηματιστηριακή εφορία που ακόμη και η τραγωδία του σεισμού της Αθήνας τον Σεπτέμβριο του 1999 είναι ανίκανη να στρέψει το ενδιαφέρον των επενδυτών από τις τηλεοπτικές κορδέλες που μεταδίδουν την άνοδο του δείκτη. Άλλωστε, τους έχει παρακινήσει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Εμείς νοιαζόμαστε για τους επενδυτές του χρηματιστηρίου. Θέλουμε
να βλέπουμε τους επενδυτές να τοποθετούν το περίσσευμά τους στο χρηματιστήριο και να αμείβονται. Όλα τα ωραία όμως κάποτε τελειώνουν. Ακολουθεί ένα απίστευτο χρηματιστηριακό κράχ. Το περίφημο περίσσευμα όχι απλά δεν αυγατίζει, αλλά εξαφανίζεται. Φουντώνουν οι φήμες για τρομερά κερδοσκοπικά παιχνίδια σε βάρος των ανυποψίας των μικροεπενδυτών. Ο κόσμος θεωρεί υπεύθυνο τον Πρωθυπουργό. Η Νέα Δημοκρατία βρίσκει στην υπόθεση του χρηματιστηρίου ένα καλό βέλος στην αντιπολιτευτική της φαρέτρα. Γιατί στη Σοφοκλέους διαπράχθηκε ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα της ομάδας που κυβερνά. Αυτή είναι η αλήθεια. Διαπράχθηκαν εγκλήματα κατά συρροή και κατά εξακολούθηση. Εγκλήματα προσχεδιασμένα με κινησμό και με αναλγησία. Τα επιτεύγματα της οικονομίας μας δεν μπορούν να αμφισβητηθούν. Και γι' αυτό η αξιωματική αντιπολίτευση επικεντρώνει την ψηφοθυρική στρατηγική της στο χρηματιστήριο. Η οργή όμως του κόσμου που βλέπει τις επενδύσεις του να εξανεμίζονται φουντώνει. Το ναυάγιο του χρηματιστηρίου είναι το πρώτο μεγάλο πλήγμα της οικονομικής πολιτικής στη μύτη. Είδαμε και υπερβολές στο χρηματιστήριο τον τελευταίο χρόνο. Από τον άκρατο ενθουσιασμό του καλοκαιριού του 1999 στην αποστροφή και στην εγκατάλειψή του τους τελευταίους μήνες. Τσίπα δεν υπάρχει. Ιδίως όταν υπάρχουν όλα αυτά. Φιλότιμο δεν υπάρχει. Χάθηκε παντελώς η ευαισθησία. Κανένας δεν συγκινείται. Κανένας δεν κοκκινίζει. Κανένας δεν παραιτείται. Ο Πρωθυπουργός άντεχε τους κλειδονισμούς και την κριτική. Είχε στα χέρια του ένα ισχυρό χαρτί, των πακτολό χρημάτων του τρίτου κοινοτικού πλαισίου στήριξης και την ένταξη της χώρας στην ΟΝΕ. Στην αυγή του 2001 μπορούσε να μιλά πια για νομισματική σταθερότητα. Έχουμε χρόνια πολλά σε όλους. Οι προϋποθέσεις για μια θετική πορεία το καινούριο χρόνο είναι καλές. Είμαστε πια μέλη της ζώνης του ευρώ. Αυτό σημαίνει νομισματική σταθερότητα. Οι πόροι από το τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης έχουν εξασφαλιστεί για το χρόνο που έρχεται. Αυτό σημαίνει περισσότερες επενδύσεις δημόσιες και ιδιωτικές. Η ανάπτυξη θα είναι ταχύτερη. Αυτό σημαίνει περισσότερη ευημερία. Η Ελλάδα μπήκε στην ΟΝΕ ανέτοιμη, με μεγάλη καθυστέρηση και χωρίς να έχουν γίνει αναγκαίες διαρθρωτικές αλλαγές. Έτσι έχει εκτιναχθεί η ανεργία στο 12%. Το χρηματιστήριο βρίσκεται σε κρίση. Οι μικρομεσαίοι και οι αγρότες σε απόγνωση. Εν τυχαίο ότι βρισκόμαστε στη ζώνη του ευρώ, αλλά το εισόδημα των Ελλήνων είναι μόλις το 67% του κοινοτικού μέσου εισοδήματος. Αυτό σημαίνει ότι επήγει μια νέα δυναμική οικονομική πολιτική που θα οδηγεί στην πραγματική οικονομική αλλά και κοινωνική σύγκληση. Ο Σιμίτης επιμένει ευρωπαϊκά. Αυτό ήταν το όραμά του και το πολιτικό του στίγμα. Με τις κυβερνήσεις των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής βέβαια είχε ανέκαθεν πολύ καλή συνεργασία. Με τις Ηνωμένες Πολιτείες έχουμε πολύ καλές σχέσεις, διμερείς, και συνεργαζόμαστε στα πλαίσια των διεθνών οργανισμών και μας ενδιαφέρει να έχουμε καλή συνεργασία με όποια κυβέρνηση των ΗΠΑ. Παρ' όλα αυτά, η βασική κοινωνικο-οικονομική πολιτική του ήταν δομημένη πάνω στη γραμμή που χάρασε η Ευρωπαϊκή Ένωση και κυρίως ο περίφημος γαλλογερμανικός άξονας. Παρόλες τις παγκόσμιες εξελίξεις στην οικονομία, η Ευρώπη παραμένει ένας πόλος σταθερότητας και ανάπτυξης όσον αφορά τα οικονομικά αλλά και τα πολιτικά, και αυτό έχει ένα πολύ θετικό αντίκτυπο και στην Ελλάδα. Ακολουθεί λοιπόν τις οικονομικολογιστικές πρακτικές που προτάσει η Ευρώπη και προχωρά σε μετοχοποιήσεις και σε εξυγιάνσεις μεγάλων δημόσιων οργανισμών. Άλλες τις καταφέρνει και άλλες, όπως την Ολυμπιακή, ακροθυγώς τις αγγίζει. Η Ολυμπιακή αποδείχθηκε τελικά μια καυτή πατάτα που έμεινε να τσουρουφλίζει τα χέρια της επόμενης κυβέρνησης. Έτσι κι αλλιώς, στον τομέα των αερομεταφορών, η κυβέρνηση Σιμίτη έμεινε στην ιστορία για κάτι άλλο. Για τα εγγένεια του αεροδρομίου Ελευθέριος Βενιζέλος. Ένα όραμα δεκαετιών που πήρε σάρκα και οστά στις 27 Μαρτίου του 2001. Με αυτή τη φράση του Πρωθυπουργού. Ελεύθερη προς απογείωση. Ένα έργο πνοής που πραγματικά έκανε την Ελλάδα να αφήσει οριστικά πίσω της το προσωνύμιο Ψωροκόστενα και τους πολίτες που κατέκλυσαν τα σπάτα να αναρωτιούνται πώς τόσα χρόνια σε μια κατεξοχήν τουριστική χώρα οι αεροπορικές συγκοινωνίες γίνονταν από το μικρό αεροδρόμιο του Ελληνικού. Ο Κώστας Λαλιώτης, υπουργός Πεχοδέ τότε,
είχε έναν καλό λόγο για όλους τους συντελεστές αυτού του τεράστιου επιτεύγματος. Σίγουρα χαμογελά ο Ελευθέριος Βενιζέλος που οραματίστηκε την αναγκαιότητα για ένα αεροδρόμιο κόμβο στην Ελλάδα. Σίγουρα χαμογελά ο Κωνσταντίνος Καραμανλής που με την επιμονή του για τα μεγάλα έργα από το 1978 επέλεξε το χώρο αυτό και προχώρησε στις απολωτριώσεις και στον πρώτο διαγωνισμό. Σίγουρα χαμογελά ο Ανδρέας Παπανδρέου που το 1994 πέτυχε να εντάξει το έργο αυτό όπως και άλλα μεγάλα έργα εθνικά και περιφερειακά στα διευρωπαϊκά δίκτυα. 16.500 στρέμματα έκταση που μετατράπηκαν σε ένα υπερσύγχρονο αεροδρόμιο, το κόστος του οποίου έφτασε τα 660 δισεκατομμύρια δραχμές. Η αντιπολίτευση βέβαια τόνιζε τα κενά αέρος στην κατασκευή του έργου. Υπάρχει αεροδρόμιο στον κόσμο, κύριε Πρόεδρε, που να μην είναι συνδεδεμένο με κανένα μέσο σταθερής τροχιάς? Γίνεται τώρα λόγος για δίθεν εξπρές δρομολόγια λεωφορείων. Από πού θα περνούν αυτά? Από τον αέρα, κύριε Πρόεδρε? Δεν υπήρχε κανένα μεγάλο αεροδρόμιο στον κόσμο που να λειτουργήσει άψογα από την πρώτη στιγμή. Χρειάζεται πάντα ένα ροντάρισμα. Δεν πρέπει λοιπόν να βλέπουμε τα δέντρα, αλλά πρέπει να βλέπουμε το δάσος. 2 φορές προσπάθησε ο Σιμίτης να ανοίξει το κεφάλαιο του ασφαλιστικού προβλήματος και τις 2 ανεπιτυχώς. Την πρώτη το 1997 με την περίφημη έκθεση του καθηγητή Ιωάννη Σπράου, τα μέτρα που πρότεινε δυσβάσταχτα. Και τη δεύτερη με πολιορκητικό κρυό της ασφαλιστικής μεταρρύθμισης έναν καθηγητή, τον Τάσο Γιαννίτση. Οι προτάσεις του σκληρές αλλά αναγκαίες, όπως υποστήριζε με στένος. Οι προτάσεις Γιαννίτση για την ασφαλιστική μεταρρύθμιση προκαλούν έναν τυφώνα αντιδράσεων εκ μέρους των εργαζομένων και των συνδικαλιστικών οργανώσεων. Ο Πρωθυπουργός σε μια θυελλώδη συνεδρίαση του εκτελεστικού γραφείου δέχεται για μια ακόμη φορά εσωκομματικά πειρά για το σχέδιο Γιαννίτση και στο τέλος κάνει πίσω ολοταχώς. Η εξέλιξη έδειξε ότι η πρόταση, η προτίμηση αυτή, αντί να συμβάλλει στην πραγματοποίηση του κοινωνικού διαλόγου, τον παρεμποδίζει, τον παρεμπόδισε. Πολλοί είναι αυτοί που ακόμη και σήμερα ισχυρίζονται ότι οι τομές Γιαννίτση ήταν η μεγάλη ευκαιρία που χάθηκε για τη σωτηρία του ασφαλιστικού μας συστήματος. Αν τότε ο Κώστας Σιμίτης δεν είχε φοβηθεί, λένε, τις αντιδράσεις, δεν θα είχαμε φτάσει στη σημερινή κατάσταση. Τον Ιούλιο του 2001, μια δημοσκόπηση της εταιρείας VPRC έκρουσε το καμπανάκι του κινδύνου. Στην ερώτηση ποιο είναι το πρόβλημα του σημερινού Πασόκ, οι πολίτες απάντησαν το 38,4% ότι το Πασόκ έχει απομακρυνθεί από το λαό, το 20,4% ότι είναι πια ένα κουρασμένο κόμμα, το 15,1% ότι το Πασόκ δεν είναι ενωμένο, το 11,6% ότι είναι ένα κόμμα διεφθαρμένο και το 2,3% ότι δεν έχει ικανό αρχηγό. Τα αποτελέσματα της δυσαρέσκειας του λαού είχαν καταγραφεί και από ένα άλλο άτυπο δημοψήφισμα στο οποίο πρωτοστάτησε ο μακαριστός Χριστόδουλος. Στο περίφημο συλλαλητήριο για τις ταυτότητες, ο Αρχιεπίσκοπος προέβησε μια επίδειξη δύναμης της Εκκλησίας και σε μια ανοιχτή σύγκρουση με τον Πρωθυπουργό. Οι υπογραφές που συγκεντρώθηκαν ανέρχεται στον αριθμό των 3.800.901 δελτίων. Ο λαός μίλησε με το δικό του γενναίο και πολιτισμένο τρόπο. Αφορμή της σύγκρουσης ήταν η απόφαση του Σιμίτη να ακολουθήσει για μια ακόμη φορά τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Να χαρακτηρίσει δηλαδή προαιρετική την αναγραφή του θρησκεύματος στις ταυτότητες. Για την Εκκλησία αυτό ήταν κάζους μπέλι. Και το συλλαλητήριο επί της ουσίας ήταν ένας τρόπος να καταμετρήσουν οι δύο ηγέτες τις δυνάμεις τους. Συναντήσαμε την άρνηση, τη συνειδητή περιφρόνηση και την απαξιωτική αντιμετώπιση της Εκκλησίας και των εκπροσώπων της στα πλαίσια ενός υπογείου πολέμου ο οποίος μένεται εναντίον της. Οι ταυτότητες ήταν αφορμή και πρόσχημα για την Εκκλησία. Στην πραγματικότητα, μέσα από την υπόθεση αυτή, η Εκκλησία προσπάθησε να εγκαθιδρύσει μια ιδεολογική εποπτεία επί της πολιτικής εξουσίας. Η κόντρα με την Εκκλησία έκλεισε με νίκη του Σιμίτη. Τα δικαστήρια έκριναν αντισυνταγματική την υποχρεωτική αναγραφή του θρησκεύματος στις ταυτότητες.
Το κρίσιμο έκτο συνέδριο του ΠΑΣΟΚ ξεκίνησε στις 11 Οκτώβρη του 2001. Ο Πρωθυπουργός ανέβηκε στο βήμα και ξεκαθάρισε από την αρχή τις προθέσεις του. Ζητώ μια καθαρή εντολή. Ο Άκης Τσοχατζόπουλος, κύριος εκφραστής της εσωκομματικής αντιπολίτευσης, παίρνει το λόγο και εξαπολύει μύδρους κατά του Σιμίτη. Και θα συνεχίσω να ανησυχώ και θα αφουγκράζουμε το λαό και θα κάνω κριτική, διότι αυτό έχει ανάγκη το ΠΑΣΟΚ και ο λαός. Σε αυτό το κόμμα είχαμε το δικαίωμα να έχουμε διαφορετική άποψη και την τιμούσαμε όλα τα χρόνια τη διαφορετική άποψη. Αυτό ουδής μπορεί να το αμφισβητήσει. Στο διάλειμμα του συνεδρίου όμως δεν έβαλε το χέρι του ο Θεός, αλλά κάποιοι άλλοι που έστειλαν στον Άκη Τσοχατζόπουλο το απαραίτητο μήνυμα. Να κάνει πίσω, γιατί αλλιώς δεν θα είναι ούτε υπουργός. Εκείνος ανεβαίνει στο βήμα και λέει στη δευτερολογία του. Είναι μια ενότητα, λέω, η οποία μας δεσμεύει για συστράτευση και συμπόρευση. Για συστράτευση και συμπόρευση συνολικά με το ΠΑΣΟΚ, συνολικά με την πολιτική του ΠΑΣΟΚ, συνολικά με την ηγεσία, με τον πρόεδρο τον Κώστα τον Σιμίτη, ώστε όλοι μαζί να πάμε για τη νέα νίκη. Το συνέδριο είχε κριθεί. Ο Σιμίτης βγαίνει ενδυναμωμένος έναντι στους εσωκομματικούς αντιπάλους του. Το μπλοκ των εξυγχρονιστών πανηγυρίζει. 2 εβδομάδες αργότερα ο Σιμίτης έσπευσε να εξαργυρώσει την επιτυχία του, κρατώντας στα χέρια του το νέο νόμισμα, το ευρώ. Κέρματα όπως αυτό του 1 ευρώ και χαρτονομίσματα όπως αυτό των 50 ευρώ θα βρίσκονται στο πορτοφόλι μας, στη τσέπη μας, στους τραπεζικούς λογαριασμούς των Ελληνίδων και των Ελλήνων. Στο νομισματοκοπείο όπου κόβονταν τα πρώτα ευρώ, ο Πρωθυπουργός έκανε την επίσημη παρουσίαση του νέου κοινού ευρωπαϊκού νομίσματος. Επιστρέψουμε το χαρτονόμισμα. Το κέρμα το κρατάω ως ενθύμιο. Το ενθύμιο θα παραμείνει στην τσέπη του ακριβώς 2 μήνες. Στο πρωτοχρονιάτικο μήνυμά του θα ανακοινώσει περιχαρή την επίσημη κυκλοφορία του ευρώ από την 1η Πρώτου 2002. Σε λίγες ώρες, μαζί με το νέο έτος, το νέο νόμισμα, το ευρώ, μπαίνει στη ζωή μας. Αποτελεί το ευρώ το μέτρο του τι μπορούμε να κατακτήσουμε όταν εργαζόμαστε με πίστη και συνέπεια. Την πρωτοχρονιά του 2002, ο Πρωθυπουργός είναι ο πρώτος πολίτης της χώρας που θα σηκώσει από αυτόματο μηχάνημα ανάληψης το νέο νόμισμα. Από σήμερα η δραχμή, το νόμισμά μας από το 1833 όπως είδαμε, αντικαθίσταται από το ευρώ. Αυτά τα ευρώ θα τα κουβαλήσει μαζί του μέχρι την άλλη άκρη του Ατλαντικού. Στις 10 Ιανουαρίου επισκέπτεται τον George Bush. Μετά την επίσημη χειραψία, οι 2 άνδρες κάθονται για να συζητήσουν. Και τότε ο Κώστας Σιμίτης βάζει το χέρι στην τσέπη του και βγάζει από μέσα ένα κέρμα των 2 ευρώ. Ήταν ο πρώτος Ευρωπαίος ηγέτης που επισκεπτόταν τον πλανητάρχη μετά την κυκλοφορία του νέου νομίσματος. Το κουβάρι της τρομοκρατίας ξετυλίγεται θεαματικά και μάλιστα την κατάλληλη στιγμή, την ώρα που η χώρα ετοιμάζεται για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Όσον αφορά την καταπολέμηση της τρομοκρατίας, λύσαμε ένα πρόβλημα που ταλαιπωρούσε τη χώρα μας για 27 χρόνια. Μια μαύρη σελίδα της μεταπολευτικής ιστορίας κλείνει. Είναι η μεγαλύτερη επιτυχία της ελληνικής αστυνομίας με υπουργό τότε το Μιχάλη Χρυσοχοΐδη. Αναγκάζει ακόμη και την αντιπολίτευση στο σύνολό της να εξάρει τις προσπάθειες για την ανέλπιστη εξάρθρωση της 17 Νοέμβρη και του ΕΛΑ, των 2 πιο εγκληματικών τρομοκρατικών οργανώσεων της χώρας. Θέλω να συγχαρώ την ελληνική αστυνομία για τις προσπάθειες που καταβάλει και για τα έως τώρα θετικά αποτελέσματα σε ένα ζήτημα που για μας, τη Νέα Δημοκρατία, ήταν και είναι εθνική υπόθεση. Η εξάρθρωση της 17 Νοέμβρη θα απαλλάξει το πολιτικό σύστημα της χώρας από ένα βάρος, από μια σκιά που δηλητηρίαζε το δημόσιο βίο. Επόμενος σταθμός, η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση.
Η προσπάθεια είχε ξεκινήσει πολλά χρόνια νωρίτερα και είχε φτάσει πλέον στο παραπέντε με το περίφημο σχέδιο Ανάν. If this opportunity is missed, it is not clear when it will reoccur. Decision time has come. That this decision time has arrived. Perhaps that date and that goal may slip a few days, but to go much beyond 28th of February would doom the prospect of reunited Cyprus signing the Treaty of Accession. Η πορεία για την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορούσε πλέον να ανακοπεί. Στις 16 Απριλίου του 2003 το όνειρο δεκαετιών γίνεται τελικά πραγματικότητα. Σε μια πανηγυρική συνεδρίαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Αθήνα, στη στοά του Ατάλου, κάτω από τη σκιά της Ακρόπολης, οι ηγέτες των ευρωπαϊκών χωρών υπογράφουν τη μεγαλύτερη διεύρυνση στην ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παρακαλούνται οι πληρεξούσιοι της ελληνικής δημοκρατίας, η αυτού εξοχότης ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου και πρωθυπουργός της Ελλάδος, κ. Κωνσταντίνος Σιμίτης, και η αυτού εξοχότης ο Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδος, κ. Γιώργος Παπανδρέου, όπως προσέλθουν στο τραπέζι υπογραφής. Η νέα Ευρώπη είναι πια γεγονός. Η Ευρώπη των 455 εκατομμυρίων κατοίκων με τις 21 γλώσσες. Ανάμεσά τους η Κυπριακή Δημοκρατία. Η αντίστροφη μέτρηση για την αποχώρησή του από την ηγεσία του Πασόκ ξεκινά από την ξαφνική κόντρα του με τον γραμματέα του κόμματος Κώστα Λαλιώτη. Τον Ιούλιο του 2003, 8 μήνες δηλαδή πριν από τις εκλογές, του ζητά να παραιτηθεί από γραμματέας και για να του χρυσώσει το χάπι του προτείνει το Υπουργείο Γεωργίας. Ο Λαλιώτης αρνείται, παραιτείται και ξεσπά θύελλα στο κόμμα. Ο Σιμίτης κηρύσσει έκτακτη σύνοδο της Κεντρικής Επιτροπής. Τα προσχήματα πάβουν πλέον να υπάρχουν. Οι αιχμές του ενός προς τον άλλον είναι φανερές. Οι σχέσεις τους ψυχραίνονται οριστικά. Νέος γραμματέας του Πασόκ είναι πλέον ο Μιχάλης Χρυσοχοΐδης. Ο Κώστας Λαλιώτης απομακρύνεται από τη θέση του καταγγέλλοντας παρέμβαση της Αμερικανικής Πρεσβείας επειδή οδήγησε το Πασόκ να συμμετάσχει στο μεγάλο αντιπολεμικό συλλαλητήριο για το Ιράκ. Ο Πρωθυπουργός προσπαθεί να ξεπεράσει και αυτή την κρίση. Με ποιο τρόπο? Εγκαινιάζοντας το ένα μετά το άλλο όλα τα μεγάλα Ολυμπιακά έργα που θα οδηγήσουν τη χώρα στους επιτυχημένους Ολυμπιακούς Αγώνες. Το μετρό, την ΠΑΘΕ, τη γέφυρα Ρίου Αντιρίου, την Αττική Οδό. Όλα ή έστω τα περισσότερα επί Υπουργείας Κώστα Λαλιώτη. Μας λέγανε όλα αυτά είναι μακέτες. Δεν θα κάνετε τίποτε. Τα έλεγαν οι αρχηγοί κομμάτων στη Βουλή. Είναι μακέτες. Είναι εδώ το έργο αυτό μακέτα. Είναι η Αττική Οδός μακέτα. Προσπαθεί με κάθε τρόπο να ενισχύσει το αποδυναμωμένο προεκλογικό του οπλοστάσιο, ακόμη και με τα μάρμαρα του Παρθενώνα. Στο παρασκήνιο μιας συνόδου κορυφής της Βρυξέλλες, μια κάμερα καταγράφει την συνομιλία του με τον Βρετανό Πρωθυπουργό Τόνι Μπλερ. Μια συνομιλία που θα προκαλέσει σάλο και αντιδράσεις. To tell you some good news. No, tell me how your idea about this so personal. Okay. Because I like to know if we do something. There are the elections next year. Ο κύριος Σιμίτης θέλει την επιστροφή για να κερδίσει, όπως δήλωσε χθες, μικροκομματικά πολιτικά ωφέλη. Όποιος είδε το βίντεο με τη συνομιλία Σιμίτη Μπλερ κατάλαβε. Η σκληρή πραγματικότητα για τον Κώστα Σιμίτη ήταν ότι οι εξελίξεις για την αποχώρησή του από την ηγεσία του Πασόκ είχαν πλέον διαμορφωθεί. Το Δεκέμβριο του 2003 στη Βουλή απαντά με έναν γρίφο στα σενάρια περί διαδοχής του. Θα διαμορφώσω και θα διαμορφώσουμε τις εξελίξεις τη στιγμή που πρέπει και με τον τρόπο που πρέπει, σε συνάρτηση με το στόχο μας, το Πασόκ να είναι πάντα μπροστά. Μόνο δύο άνθρωποι αποκωδικοποίησαν έγκαιρα τον γρίφο του Σιμίτη. Ο Κώστας Μητσοτάκης και ο Νίκος Κωνσταντόπουλος. Υπουργός δρομολογεί εξελίξεις για τη διαδοχή του. Νομίζω ναι. Συμφωνημένες βέβαια. Συμφωνημένες εξελίξεις. Κατά κάποια διαδικασία, αλλά πάντως προετοιμάζει
τη διαδοχή του. Είναι δυνατόν ένας πρωθυπουργός που διοικεί τη χώρα 2 τετραετίες να δραπετεύσει πριν από τις εκλογές και να μην δώσει στον ελληνικό λαό τη δυνατότητα να τον κρίνει? Οι ανταποκριτές των ξένων μέσων ενημέρωσης διέκριναν ήδη ποιος πρόβαρε το δαχτυλίδι της διαδοχής. The surprise move opens the way for Foreign Minister George Papandreou to succeed him. Mr. Simitis has just ended his televised address to the nation explaining the reasons for his plan to resign. Among these reasons, the need, as he put it, for a fresh mandate to deal with key foreign policy issues. Το χθες και το σήμερα του Πασόκ ενώνουν τις δυνάμεις τους για το μεγάλο στόχο, τη νίκη στις εκλογές της 7ης Μαρτίου 2004. Κώστας Σιμίτης και Γιώργος Παπανδρέου ανταλλάσσουν αυρότητες ενώπιον των μελών του κινήματος. Το μεγαλείο ενός ηγέτη, ενός κινήματος κοινωνικού μετασχηματισμού, είναι ότι δεν κατέχεται από τη φιλοδοξία της εξουσίας, αλλά από τη φιλοτιμία να υπηρετήσει το λαό με τον οποίο συνδιαλέγεται για την προκοπή του οποίου δουλεύει. Ο Κώστας Σιμίτης. Σήμερα που γίνεται η πρόταση, το τιμόνι να αναλάβει ένας νέος άνθρωπος. Ένας στέλεχος του κινήματος με μεγάλη κυβερνητική εμπειρία, με στέρεους δεσμούς με την ίδια την κοινωνία, με σταθερές αρχές και πρωτοποριακές ιδέες, με ρηξικέλευθο και ανοιχτό πνεύμα, με διάθεση για ρήξη, με διεθνή αναγνώριση, με σοβαρότητα και χαμηλούς τόνους, ο Γιώργος Παπανδρέου. Στο συνέδριο του Πασόκ, 4.500 σύνεδροι εγκρίνουν πανηγυρικά την υποψηφιότητα του Γιώργου Παπανδρέου. Με ενωμένα τα χέρια, οι δύο ηγέτες βάζουν το κίνημα στη νέα εποχή του. Ο κόσμος παραλυρεί. Καλό το συνέδριο να εγκρίνουμε την υποψηφιότητα του Γιώργου Παπανδρέου. Παίρνω τη σκητάλη από δύο πατριώτες που άλλαξαν το πρόσωπο, την εικόνα και την ιστορία της Ελλάδας, τον Ανδρέα Παπανδρέου και τον Κώστα Σιμίτη. Ο Γιώργος Παπανδρέου πήρε το δαχτυλίδι, όχι όμως και τα κλειδιά της εξουσίας. Αυτήν οι πολίτες επέλεξαν να τη δώσουν στον Κώστα Καραμανλή. Στα σκαλιά του Μεγάρου Μαξίμου έγινε η αλλαγή της σκητάλης. Τον Μάρτιο του 2004 μας τιμήσατε με την εμπιστοσύνη σας. Μας δώσατε εντολή να εργαστούμε για μια καλύτερη Ελλάδα. Αυτή ήταν και η ευθύνη μας. Η επένδυση στην παιδεία είναι η πρώτη μας επιλογή και επιτρέψτε μου να πω και το προσωπικό μου όραμα. Βασική δέσμευσή μας είναι η σταδιακή αύξηση των κρατικών δαπανών στο 5% του ΑΕΠ. Αναγνωρίζω πριν απ' όλα ότι δεν μπορέσαμε να ανταποκριθούμε στον προγραμματικό στόχο για αύξηση των δημόσιων δαπανών στο 5% του ΑΕΠ. Στις πρώτες προτεραιότητες μας είναι η μείωση του πληθωρισμού και η αντιμετώπιση της ακρίβειας. Για τον σκοπό αυτό προχωρούμε στην ουσιαστική αναβάθμιση της Επιτροπής Ανταγωνισμού.
προχωρήσουμε άμεσα στη δραστική αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής και της λαθρεμπορίας καυσίμων. Το σχετικό νομοσχέδιο είναι ήδη έτοιμο και κατατίθεται τις επόμενες ημέρες στη Βουλή. Ήρθε η ώρα να υπάρξει και κυριολεκτό πόλεμος κατά της φοροδιαφυγής. Η ενίσχυση του αισθήματος δημόσιας ασφάλειας των πολιτών. Προωθούμε τη μετεξέλιξη των σωμάτων ασφαλείας σε ικανούς, σύγχρονους μηχανισμούς για την αντιμετώπιση της εγκληματικότητας και των νέων μορφών βίας. Θέλουμε τον αστυνομικό να εργάζεται με αίσθημα περηφάνειας και αξιοπρέπειας δίπλα στον πολίτη. Βασική στόχη της πολιτικής μας είναι πρώτον η παροχή αναβαθμισμένων υπηρεσιών υγείας για όλους. Στις προτεραιότητες μας τίθενται η θωράκιση της δημόσιας υγείας, ο περιορισμός της κακοδιαχείρισης και της σπατάλης στο ΕΣΥ. Αναλαμβάνετε, κύριε Πρόεδρε, την Προεδρία της Ελληνικής Δημοκρατίας για μία πενταετία όπου θα σημειωθούν σημαντικά γεγονότα και εξελίξεις. Η ευρωπαϊκή ενοποίηση θα προωθηθεί με την ψήφιση ενδεχομένως και της συνταγματικής συνθήκης. Τα εθνικά σύνορα και ένα μέρος της εθνικής κυριαρχίας θα περιοριστούν χάρη της ειρήνης και της ευημερίας και της ασφάλειας στη διευρυμένη Ευρώπη. Τα δικαιώματα του ανθρώπου και του πολίτη θα υποστούν μεταβολές, καθώς θα μπορούν να προστατεύονται, αλλά ίσως και να παραβιάζονται από αρχές και εξουσίες πέραν των γνωστών και καθιερωμένων, και πάντως η δημοκρατία θα συναντήσει προκλήσεις και θα δοκιμαστεί από ενδεχόμενες νέες μορφές διακυβέρνησης. Απότερος σκοπός της νέας πολιτικής είναι ένα κράτος πραγματικά κοινωνικό. Η στήριξη των οικονομικά ασθενέστερων και κοινωνικά αδύναμων. Έρχομαι στα βασικά στοιχεία του προϋπολογισμού του 2009. Είπαμε και επιμένουμε, νέοι φόροι δεν πρόκειται να επιβληθούν. Η σύγκρουση με τη διαφθορά είναι διαρκής και μετοπική. Εκτόσεις δεν γίνονται σε καμία περίπτωση, αυταπάτες ας μην υπάρχουν, δεν χαρίζομαι σε κανέναν, δεν έχουμε εξαρτήσεις, δεν έχουμε δεσμεύσεις. Δεν κρύβουμε τίποτα, δεν καλύπτουμε τίποτα, δεν φοβούμαστε τίποτα, δεν χαριστήκαμε και δεν πρόκειται να χαριστούμε σε κανέναν. Η κυβέρνηση αυτή ούτε εκβιάζεται ούτε εκβιάζει. Σε ζητήματα αρχών και αξιών δεν έκανα και δεν κάνω εκπτώσεις. Δεν συμβιβάστηκα και δεν συμβιβάζομαι. Η σχέση εμπιστοσύνης με τους πολίτες δεν την θυσιάζω. Βασικός στόχος της στρατηγικής μας είναι η ανασυγκρότηση και επανίδρυση του κράτους. Περιορισμός της κρατικής σπατάλης. Έτσι θα βρούμε τους πόρους
για την κοινωνική πολιτική. Το σημάζεμα, το νοικοκύρεμα, η οικονομία αν θέλετε, ο δραστικός περιορισμός της αλόγιστης δαπάνης στο δημόσιο γίνεται και γίνεται επιτυχώς. Έλληνες, μας δώσατε την ευκαιρία. Ακούμε το διάγγελμα του Πρωθυπουργού. Να βγάλουμε τη χώρα από το οικονομικό αδιέξοδο. Να αντιμετωπίσουμε χρόνιες αδυναμίες. Σήμερα υπάρχουν οι συνθήκες για ένα αύριο ελπίδας για όλους τους πολίτες. Η χώρα απέκτησε υγιή δημόσια οικονομικά. Η ελληνική οικονομία απέκτησε ισχυρές αντοχές. Σημαίνουν ότι οι μεταρρυθμίσεις θωράκισαν αποτελεσματικά την οικονομία μας. Η οικονομία μας εξακολουθεί να αντιμετωπίζει παθογένειες δεκαετιών. Και η αλήθεια είναι πως έχουμε 2 πολύ δύσκολα και κρίσιμα χρόνια μπροστά μας. Νέα διακυβέρνηση σημαίνει αυστηρό προσανατολισμό των πράξεων, των αποφάσεων, των συμπεριφορών μας σε αρχές και σε αξίες. Σημαίνει διακυβέρνηση με ταπεινότητα και σεμνότητα. Κύριε Πρόεδρε, καλημέρα σας. Από το σύνολο των απαντήσεων που έχετε δώσει σε ερωτήσεις, στις 10 ερωτήσεις που σας έχουν κάνει, βγάζω το συμπέρασμα ότι δεν σας έχουν ενημερώσει επαρκώς οι συνεργάτες σας για το κλίμα που υπάρχει έξω από αυτή την αίθουσα και έξω από το Μέγαρο Μαξίμου στην ελληνική κοινωνία. Θα ήθελα λοιπόν να σας κάνω ευθέως την ερώτηση. Αν έχετε αποφασίσει να προχωρήσετε σε ένα πολιτικό χαρακίρι συνδέοντας το όνομα Καραμανλή, την πορεία της παράταξης, την πορεία της κυβέρνησης, την πορεία της χώρας με υπουργούς οι οποίοι πριν 3 χρόνια μένανε σε ένα διαμέρισμα, σήμερα έχουν 2 και 3 σπίτια, αναπτύσσουν επαγγελματική δραστηριότητα η οποία απαιτεί μεγάλα χρηματικά ποσά. Ποιο είναι το μήνυμα που αφήνετε στην ελληνική κοινωνία, στους νέους ανθρώπους? Μπαίνετε φτωχοί στην πολιτική και βγαίνετε πλούσιοι και σας καλύπτει και ο Πρωθυπουργός. Τις αξιολογικές σας κρίσεις τις σέβομαι, αλλά αφορούν εσάς. Εγώ απαντάω σε συγκεκριμένα ερωτήματα και σε αυτά πιστεύω ότι έχω δώσει πολύ περιεκτικές και ουσιαστικές απαντήσεις. Αυτή την ώρα θέλω να συγχαρώ τον Γιώργο Παπανδρέου για την νίκη του. Αναλαμβάνω την ευθύνη του αποτελέσματος και δρομολογώ τις διαδικασίες για την εκλογή νέου Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας. Τώρα είναι η κρίσιμη στιγμή. Τώρα είναι η ώρα να αγωνιστούμε για την Ελλάδα. Την Ελλάδα που δεν πνίγεται στα προβλήματά της, αλλά απελευθερώνει τις μεγάλες της δυνατότητες, τις δυνάμεις όλων μας. Θέλει δουλειά για να κάνουμε το κράτος μας αποτελεσματικό. Δουλειά για να χτίσουμε μια γερή οικονομία. Να ζωντανέψουν ξανά οι προοπτικές της χώρας μας. Εγώ δεσμεύομαι να στηρίξω την προσπάθεια του Έλληνα να δημιουργεί. Δεσμεύομαι να σταθώ απέναντι σε κάθε αδικία. Για να ξεπεράσουμε τους εαυτούς μας και να δημιουργήσουμε την Ελλάδα που θέλουμε. Μια Ελλάδα που ξέρει την αξία της. Μια Ελλάδα που μπορεί. Και ο δρόμος είναι ανοιχτός. Είναι μπροστά μας. Πάμε. Ορκίζομαι, στο όνομα της Αγίας και Ομοουσίου και Αδιαιρέτου Τριάδος,
αισθάνομαι της Αγίας και Μουσίου και αδιαιρέτου Τριάδος. Να τηρώ το Σύνταγμα και τους νόμους. Να τηρώ το Σύνταγμα και τους νόμους. Και να υπηρετώ το γενικό συμφέρον του ελληνικού λαού. Και να υπηρετώ το γενικό συμφέρον του ελληνικού λαού. Φίλες και φίλοι, λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Βρέθηκαν στα γρήγορα για τις τράπεζες εκατοντάδες δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια. Τώρα είναι η ώρα να μετατραπούμε από μια χώρα που απλά καταναλώνει σε μια χώρα που επιτέλους παράγει. Με ένα τεράστιο έλλειμμα που η Τράπεζα της Ελλάδας εκτιμά ότι θα έχει φέτος το 2009 διπλάσιο σε μέγεθος από αυτό που ισχυριζόταν η προηγούμενη κυβέρνηση πριν από μόλις 10 μέρες. Ιδιαίτερα το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν έχει την φήμη ότι ούτε για την κοινωνική της δικαιοσύνη, ούτε και βεβαίως και για την αποτελεσματικότητά της. Το να πηγαίνει σε χώρες αναπτυσσόμενες και να ζητά, να τους λέει, επειδή έχετε πολλά δάνεια πρέπει να κόψετε και το πρώτο που θα κόψετε είναι από την παιδεία, παραδείγματος χάρη, αυτές είναι επίσημες πράξεις τους, που ουσιαστικά κόβει το μέλλον της χώρας. Μπορεί αυτή η χώρα να μαζέψει κάποια λίγα χρήματα για 1-2 χρόνια, αλλά ουσιαστικά καταδικάζει τη χώρα αυτή στην υπανάπτυξη σε μόνιμη βάση. Έχω ήδη δώσει εντολή στον Υπουργό Οικονομικών να κάνει τις απαραίτητες ενέργειες. Είμαι απόλυτα βέβαιος ότι θα τα καταφέρουμε. Δεν πρόκειται λοιπόν να υπάρξουν νέα μέτρα σε σχέση με μισθούς, σε σχέση με συντάξεις. Η προσπάθεια μείωσης του δημοσιονομικού ελλείμματος για το 2010 ενισχύεται και για το 2011 εξειδικεύεται με μέτρα στην κατακραυγή που υπάρχει εναντίον του πολιτικού προσωπικού της χώρας. Πώς θα φάγατε τα λεφτά που μας ρωτάει ο κόσμος? Είναι αυτοί, σας διορίσαμε. Τα φάγαμε όλοι μαζί. Je voudrais quand même qu'on comprenne une chose. Ce que doit faire le gouvernement Papandréou est une chose presque impossible. Et que je demande à l'ECOFIN, aux chefs de gouvernement, de réfléchir que eux, chez eux, ils sont incapables de mettre des réformes sur pied. Combien de temps la France a besoin pour réformer les retraites? Combien de temps l'Allemagne a besoin pour faire des retraites? Et maintenant, on demande à Papandréou, en 3 mois, tu changes tout. Vous êtes complètement fous. What role did Goldman Sachs play in what's happening in Greece today in the economic crisis? Well, obviously, a number of firms such as Goldman Sachs have played a crucial role in the financial crisis around the world. We are still in the process of investigating the role of Goldman Sachs in Greece. There has been a parliamentary committee set up, and we will have the results hopefully soon. Quand on emprunte à 1,5 ou 3% et qu'on donne à la Grèce à 3, à 5 ou 6%, on fait de l'argent sur le dos de la Grèce. C'est intolérable. Το μνημόνιο είναι ευκαιρία για τον τόπο. Είναι ευτυχία για τον τόπο. Θα αναγκαστούμε επιτέλους να κάνουμε διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις.
coming from the Greek Parliament on a program of, and I know it, tough measures, but indispensable measures. Mr. Papandreou is a Prime Minister who took his responsibilities, and we all support that kind of political courage. On est quand même hypocrite. Ces derniers mois, la France a vendu 6 frégates à la Grèce pour 2,5 milliards, des hélicoptères pour plus de 400 millions, des Rafales, un Rafale à 100 millions. Là, malheureusement, mon espionnage ne m'a pas permis de dire si c'est 10 ou 20 ou 30 Rafales. Ça fait presque 3 milliards. Et puis il y a l'Allemagne a vendu 6 sous-marins dans les prochaines années à la Grèce il y a quelques mois. Ça fait 1 milliard. I felt that it was important that the Greek people make a decision on these important developments and the decisions we made in the Council of October 26th. Papandreou stellt sich hin und sagt, ich mache ein Referendum. Ja, die hätten, wenn sie ihn kriegen können, hätten sie ihn geköpft. Was? Der will das Volk fragen? Ist der wahnsinnig? Das ist so interessant. Donner la parole au peuple est toujours légitime. Mais la solidarité de tous les pays de la zone euro ne saurait s'exercer sans que chacun consente aux efforts nécessaires. Herr Papandreou, wie groß sein Spielraum bei Entscheidungen ist. Millimeter. Und deshalb sage ich, wir haben es mit einer Diktatur der Finanzmärkte zu tun. Για μένα προσωπικά, το αξίωμά μου ποτέ δεν θα μπορούσε να σταθεί εμπόδιο σε μια επιβεβλημένη εθνική συνεργασία. It's a crime against the holy market. So if any head of state, for whatever opportunistic reasons like Mr. Papandreou, raises, plays, entertains the idea that perhaps we should ask the people if they want this sort of austerity measures, etc., he is immediately considered as a public danger and removed from office and replaced by a more reliable person, preferably a banker. The land verging on bankruptcy, cause when the euro came they went out on a spending spree, and still they're lending and spending and failing to reform, and everybody screaming, come on, fuck you Papandreou. Papandreou, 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 fuck you Papandreou. European leaders made a plan to save his ass, but Papandreou didn't give a shit, and then he said, I'm gonna hold a referendum about this deal of yours. And then the leaders of the Eurozone said, fuck you Papandreou. Papandreou, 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 fuck you Papandreou. Αποδέχτηκα την εντολή του Προέδρου της Δημοκρατίας μετά από πρόταση των πολιτικών αρχηγών να σχηματίσω κυβέρνηση ευρύτερης συνεργασίας. Ο κύριος Παπανδρέου έχει κάνει τα τελευταία χρόνια μια τεράστια προσπάθεια για τη σταθεροποίηση της οικονομίας, τη δημοσιονομική εξυγένση μέσα σε ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες. Όλοι μαζί θα στηρίξουμε τη νέα μεταβατική κυβέρνηση Παπαδήμου στο έργο της και ευχόμαστε να πετύχει στην αποστολή της. Αναλαμβάνουμε την ευθύνη αυτή την κρίσιμη στιγμή γιατί διακυβεύεται η συμμετοχή της Ελλάδας στην Ευρωζώνη. And really what it was about was a democracy where the economy was out of reach of the politicians, and they used all kinds of constitutional mechanisms in their case to essentially make it impossible, either impossible or illegal, to change the rules, the economic rules of the game. Πρέπει να επιταχύνουμε τις διορθωτικές αλλαγές, γιατί ο Μάρτιος είναι πάρα πολύ κοντά και το Μάρτιο η χώρα δεν θα χρειαστεί μόλις 8 εκατομμύρια. Ταυτίσατε το εθνικό με τα συμφέροντα μιας συγκεκριμένης τάξης. Έρχεστε εδώ και μιλάτε με λογιστικές προδιαγραφές, ταυτίζοντας τα συμφέροντα μιας δράκας πλουτοκρατών με το έθνος. Ας αφήσουμε τους νεοφιλελεύθερους
και τους προσκυνημένους και εκείνους που έχουν γονατίσει τις αγορές να πάνε μαζί και ας ενωθούμε οι υπόλοιποι. Από όπου και αν ανήκουμε. Από το Κομμουνιστικό Κόμμα, το ΣΥΡΙΖΑ, τη Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ. Ας διασφαλίσουμε το αύριο της πατρίδας μας και των παιδιών μας. Δεν υπάρχουν περιθώρια. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχουμε δώσει όρκο. Θυμηθείτε το. Ανεργία. Δουλειά. Αξιοπρέπεια. Ντροπή. Καταστροφή. Δημιουργία. Ευρώ. Δραχμή. Ελπίδα. Ελπίδα. Φόβος. Φόβος. Τιμωρώ. Ψηφίζω. Ψηφίζω. Ελλαδίτσα. Ελλάδα. Διλήμματα, τέλος. Ήρθε η ώρα των αποφάσεων. Ήρθε η ώρα να κυβερνήσουμε την Ελλάδα διαφορετικά. Με ανάπτυξη, ασφάλεια, δικαιοσύνη. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα νέο μοντέλο για τη χώρα. Για να έρθει γρήγορα η ανάπτυξη. Με ανταγωνιστικότητα και εξωστρέφεια. Για να υπάρξουν ευκαιρίες για όλους. Σε όσους βασίζουν την ύπαρξή τους στην καταστροφή, απαντάμε πως η Ελλάδα έχει μέλλον. Η Ελλάδα θα τα καταφέρει. Νέα Δημοκρατία. Αντώνης Σαμαράς. Η Ελλάδα θα τα καταφέρει. Ωραία. Πιο χαρούμενο όλο αυτό. Πιο αισιόδοξο. Με χαμογελάκι. Δεν το έκανα. Όχι, αυτό έχετε πολύ καλύτερα. Πάμε. Είναι αυτό το λίγο πιο ερωτικό που κάνετε. Ναι. Τέτοια ώρα είναι το ωραιότερο σεξ. Και πάμε. Το ΠΑΣΟΚ θέλει συγκυβέρνηση. Και θέλει συγκυβέρνηση για να σωθεί το ίδιο. Όχι για να σωθεί η χώρα. Δεν μπορώ να είμαι εξαρτημένος από οποιοδήποτε άλλο κόμμα. Γι' αυτό και ζητάμε την αυτοδυναμία. Το γεγονός ότι εμείς προσπαθούμε να σώσουμε τον κόσμο και να σώσουμε τη χώρα με όποιο τρόπο μπορούμε μέσα από την ανάκαμψη, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν ευθύνες για το χθες. Καταλογιστούν ποτέ? Ασφαλώς θα καταλογιστούν. Θα κάνουμε σαν Νέα Δημοκρατία μόνο μία εξεταστική επιτροπή. Πώς φτάσαμε στο μνημόνιο, ποιοι ευθύνονται για το κατάντημα το σημερινό της χώρας. Γι' αυτό το λόγο θα γίνει μία εξεταστική επιτροπή η οποία πλήρως θα εξετάσει αυτή την κατάσταση. Αυτό το έχω υποσχεθεί στον κόσμο, αυτό θα γίνει και θα καταλογιστούν οι ευθύνες όπου αυτές ανήκουν. Εγώ κατανοώ και την οργή και την αγανάκτηση. Και κατανοώ το γεγονός ότι ο κόσμος έχει ταυτόχρονα βαρεθεί να ακούει ψέματα. Υποσχέσεις, κούφια πράγματα, τα οποία επαναλαμβάνονται και μάλιστα πολλές φορές χωρίς να κοκκινίζει κανένας. Ό,τι έχω πει, το έχω κάνει. Ακολουθώ την ευθεία γραμμή, συχαίνομαι την τεφλασμένη. Εγώ είμαι του ολίγου και του ακριβούς. Αυτό που λέω θα γίνει και αυτό που λέω θα το κάνω. Και το όχι το λέμε σήμερα. Στα μέτρα που μας προτείνεται. Γιατί οδηγούν σε ύφεση χωρίς τέλος. Πως το μνημόνιο ήταν ολέθριο σφάλμα. Πρώτον γιατί δεν έβγαιναν τα νούμερα. Τώρα επιβεβαιωθήκαμε. Το ακούμε πια και από τους δικούς σας βουλευτές μες στη Βουλή. Μας το επιβεβαιώνουν και ξένοι οικονομολόγοι που βγαίνουν ο ένας μετά τον άλλον και λένε ακριβώς αυτό. Ότι το μνημόνιο δεν βγαίνει. Πιστεύω, κύριε Πρετεντέρη, ότι όποιος ψήφισε το μνημόνιο θα το κουβαλάει μαζί του μέχρι το τέλος. Αποκλείω κάθε συγκυβέρνηση με το ΠΑΣΟΚ. Ο κύριος Βενιζέλος και το ΠΑΣΟΚ αντίθετα και θαραλέα. Δεν είμαι ΠΑΣΟΚ για να λέω ψέματα. Και σε αυτό θέλω δημόσια να αναγνωρίσω τη στήριξη και τη βοήθεια που προσέφεραν τα δύο άλλα κόμματα που συμμετέχουν στην κυβέρνησή μας. Ξέρετε ποιος είμαι? Λέω όχι και εννοώ όχι και έχω λόγο και το τιμώ. Πιάνουμε φέτος πρωτογενές πλεόνασμα. Πάμε δηλαδή καλύτερα από το στόχο που είχε τεθεί. Δεν θα χρειαστούν άλλα μέτρα από ό,τι συμφωνήθηκε ήδη. Βοήθησε και το ΠΑΣΟΚ, βοήθησε και η Δημάρ. Περιμένουμε περισσότερους από 17 εκατομμύρια τουρίστες. Πρωτογενές πλεόνασμα σημαίνει ότι η Ελλάδα όχι απλώς πιάνει τους στόχους της, αλλά και τους ξεπερνάει.
Και είναι το πρώτο αποφασιστικό βήμα για να βγούμε από τη μνημονιακή πολιτική. Έχουμε λοιπόν μια πρώτη ένδειξη ότι η αύξηση της ανεργίας έχει αρχίσει να φρενάρει. Και τα δύο άκρα επαγγέλλονται την καταστροφή της χώρας ίσα-ίσα τη στιγμή που οι θυσίες του ελληνικού λαού πιάνουν τόπο. Εδώ δεν αναφέρομαι σε καμιά θεωρία των δύο άκρων. Και εγώ προσωπικά κάνω πολιτική. Δεν ασχολούμαι με θεωρίες. Και τα δύο λοιπόν άκρα εύχονται και προσεύχονται να κάνουν ό,τι μπορούν ώστε η Ελλάδα να αποτύχει, να βγει από την Ευρώπη, να χάσουμε το στίχημα. Το να αντιμετωπίσετε τις κοινωνικές αντιδράσεις με εφαρμογή χουντικών μεθόδων πυροδοτείται την κοινωνική έκρηξη. Γιατί είχαμε το θάρρος να κλείσουμε την αμαρτωλή, την ΕΡΤ. Όταν μας καταγγέλνουν με τον ίδιο ευριστικό τρόπο, δεν συμπίπτουν με τους νεοναζί εκ των πραγμάτων. Το να αντιμετωπίσετε τις κοινωνικές αντιδράσεις με εφαρμογή χουντικών μεθόδων πυροδοτείται την κοινωνική έκρηξη. Αποσταθεροποίηση δεν είναι ένα πρωτοστατή αντιπολίτευση σε ματέωση επενδύσεων παντού στην Ελλάδα? Βοήθησε και το Πασόκ, βοήθησε και η Δημάρ. Λέω όχι και εννοώ όχι και έχω λόγο και τον τιμώ. Και η ασφάλεια είναι θεμέλιο της δημοκρατίας. Και θέλω να δώσω δημόσια τα συγχαρητήριά μου στην ελληνική αστυνομία. The cases of Golden Dawn on the one hand, on the other hand an extreme opposition that says we should get out of NATO, we should get out of the Euro, out of Europe. Βάλαμε τις προϋποθέσεις για ανάκαμψη που όσο μένουμε σε αυτό το δρόμο δεν αργεί να έρθει. Εγώ σήμερα μπορώ να το υποσχεθώ ότι θα έχουμε στην Ελλάδα δωρεάν ασύρματο Wi-Fi ίντερνετ σε όλη την Ελλάδα σε ένα χρόνο. Κατηγορείτε ανθρώπους. Προσπαθείτε να τους απομονώσετε. Πάτε να είμαι και συγκεκριμένος. Και δημοσιογράφους. Όπως τον Πρετεντέρη. Κοιτάξτε κάτι. Να μάθετε να ακούτε όπως πρέπει. Στο Παρίσι είχαμε μακελιό αποβομβιστική επίθεση με τουλάχιστον 12 νεκρούς. Και εδώ κάποιοι προσκαλούν να πω καλύτερα. Προσκαλούν κι άλλους λαθρομετανάστες. Και μοιράζουν από τώρα ηθαγένειες. Το τι θα σημάνει χρεοκοπία και έξοδος από το ευρώ δεν το είδε η χώρα. Και δεν θα το δει. Πρώτα ο Θεός. Το τι θα σήμαινε κλειστά ATM και τράπεζες χωρίς ρευστότητα ούτε για τα στοιχειώδη, δεν το είδε. Και δεν θα το δει. Το όχι το λέμε σήμερα. Στα μέτρα που μας προτείνεται. Γιατί οδηγούν σε ύφεση χωρίς τέλος. Αυτές οι εικόνες δεν θα κατέβουνε ποτέ. Λέω όχι και εννοώ όχι και έχω λόγο και τον τιμώ. Κύριε Πρετεντέρη, ότι όποιος ψήφισε το μνημόνιο θα το κουβαλάει μαζί του μέχρι το τέλος. Είναι επίσης τα χειρότερα συμφέροντα μαζί τους. Είναι το λεγόμενο λόμπι της δραχμής που έβγαλαν τα λεφτά τους στο εξωτερικό και τώρα θέλουν να βγει η Ελλάδα από το ευρώ για να έρθουν να αγοράσουν τα πάντα κοψοχρονιά. Μέχρι τα 26 μου είχα ανοίξει για 2 χρόνια στην Αμερική μια πιτσαρία με ένα φίλο μου η οποία έσκησε. Τέτοια ώρα είναι το ωραίο σεξ. Θα αποκαταστήσουμε τις πολύ χαμηλές συντάξεις και τα επιδόματα των πολυτέκνων. Πώς? Με ισοδύναμα μέτρα. Μπορούμε? Ασφαλώς και μπορούμε. Δεν μπορέσαμε ακόμα να πραγματοποιήσουμε άλλες υποσχέσεις που δώσαμε. Ανακούφιση χαμηλοσυνταξιούχων, πολυτεχνικά επιδόματα. Μισθοί και συντάξεις δεν πρόκειται να ξανακοπούν. Υπάρχουν όμως κι άλλα που αφορούν περικοπές μισθών και συντάξεων. Αυτά είναι άδικα μέτρα και δεν υπάρχει κανένας λόγος να τα ωρεοποιούμε. Οι ομολογιούχοι που έχασαν αποταμιεύσεις μιας ζωής με το κούρεμα πρέπει να αποζημιωθούν. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω άλλη μια φορά τα άλλα δύο κόμματα, το Πασόκ και τη Δημάρ, για τη στήριξη που προσέφεραν και προσφέρουν σε αυτή την προσπάθεια. Τα πραγματικά διλήμματα λοιπόν είναι θυσίες όπως προβλέπει το πρόγραμμα ή ακόμη μεγαλύτερες θυσίες εκτός προγράμματος. Ταπεινώσεις επειδή έχουμε χάσει συντριπτικά μεγάλο μέρος της δημοσιονομικής μας κυριαρχίας ή ακόμη μεγαλύτερες ταπεινώσεις γιατί κινδυνεύουμε να γίνουμε μια χώρα κοινωνικά και πολιτιακά ασύντακτη.
Το ερώτημα είναι περικοπές στους μισθούς και τις συντάξεις ή συντριπτικές περικοπές. Το ερώτημα είναι μείωση του επίπεδου ζωής ή εξαθλίωση. Οπωσδήποτε χρήζει ιατρού. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μας λένε ότι θα σκίσουν τα μνημόνια. Εγώ σας λέω ότι τα σκίζω τα μνημόνια επί 2 χρόνια, μήνα, εβδομάδα, μέρα, σελίδα, λεπτό με λεπτό. Ο καθένας μετράει ευσεβείς πόθους. Εγώ σας λέω ότι έχει το μαγικό ραβδάκι ο κύριος Σαμαράς και εξαφάνιζε το έλλειμμα. Το δημόσιο χρέος πώς θα το εξαφανίσει? Αυτό δεν εξαφανίζεται και το πρόβλημα δεν είναι πρωταρχικό στο έλλειμμα, είναι το δημόσιο χρέος. Αν χρωστάς 300 δισεκατομμύρια, τα επιτόκια, αντιλαμβάνεται κανείς κάθε μήνα, είναι εξαιρετικά μεγάλα. Γιατί ρωτώ τον οποιονδήποτε καλοπροαίρετο Ευρωπαίο, όταν βρίσκεσαι για 5η χρονιά σε ύφεση, όταν η χώρα σου παραπέει και η κοινωνική συνοχή της απειλείται, είναι δυνατό το μόνο αντίδοτο στην κρίση να είναι ακόμα μεγαλύτερη ανεργία και άλλα 2 χρόνια ύφεσης? Η Ελλάδα έχασε βιωτικό επίπεδο που δεν έχει χάσει κανένας λαός από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μέχρι σήμερα. Και το έκανε συντονισμένα με τη βοήθεια της Ευρώπης. Έτσι κι αλλιώς πίστευα ειλικρινά ότι θα υπήρχε ένας πολιτικός στην Ελλάδα ο οποίος θα σηκωθεί να πει αγαμηθείτε. Θα πει ασυχτήρι. Δεν υπάρχει κανένας. Να ξέρετε πως όσοι σε τέτοιες περιοχές ανεύθυνα και ανέξοδα παριστάνουν τους βασιλικότερους τους βασιλέους, δεν θα είναι ούτε καν υποψήφοι. Όχι τζάμπα επαναστάτες και τζάμπα μάγκες δεν θέλω για υποψηφίους. Ο μεγαλύτερος τζάμπα μάγκας και πολιτικός αρχηγός, δηλαδή αυτή τη στιγμή ο μεγαλύτερος τζάμπα μάγκας ως πολιτικός αρχηγός, έρχεται και βρίζει όλα τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας που μιλούσαν κατά του μνημονίου σε όλη τη χώρα. Κύριε Σαμαρά, ξεγέλασες 2 χρόνια τον κόσμο, εγώ σε ξέρω πάρα πολύ καλά. Αυτό που έκανες ήταν μεγάλη πολιτική απάτη, έγκλημα σε βάρος του ελληνικού λαού. Όλα αυτά που λες είναι μπουρδες και ψέματα τεράστια, τα οποία απεδείχθη δηλαδή τελικά ότι εσύ και ο πρώην συμφοιτητής σου είσαστε μιλημένοι από την αρχή, ξέρατε που πάει η ιστορία, ήξερες όταν έλεγες ότι θα πέσουν από τα σύννεφα οι Έλληνες όταν μάθουν πώς πήγαμε στο Δέλτα Νιτάφ, τα ήξερες όλα και τα υποστήριξες όλα και με τα ίδια λόγια του Παπανδρέου. Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση. Θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους. Θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους. Θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. Και θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. Γιώργο, προχώρα, άλλαξε τα όλα. Αντώνη, άλλαξε τα όλα. Αποτρέψαμε την κατάργηση του 13ου και του 14ου μισθού στον ιδιωτικό τομέα. Ματαιώσαμε την οριζόντια περικοπή των επικουρικών συντάξεων. Η Τρόικα επέμενε να γίνουν περικοπές και σε κύρια και σε επικουρικά ταμεία, διότι το χρέος μας τώρα έγινε μη βιώσιμο. Δεν μπορούν Έλληνες πολίτες που μέχρι χθες είχαν σπιτικό να είναι σήμερα άστεγοι για λόγους που δεν ευθύνονται οι ίδιοι, να τρέφονται από συσίτια, να κοιμούνται στους δρόμους ή να αναζητούν τροφή στους κάδους απορριμμάτων. Δεν μπορεί να πολλαπλασιάζονται οι αυτοκτονίες συμπολιτών μας που δεν αντέχουν την απότομη κατάρρευση του βιωτικού επίπεδου και της αξιοπρέπειάς τους. Αυτά όλα συμβαίνουν γύρω μας και δεν μπορούμε να τα αποσιωπούμε. Κακά τα ψέματα, πάνω απ' όλα ποιοι πληρώνουν την ύφη, οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι. Αυτές ήταν οι εντολές που πήρε από τον ελληνικό λαό. Να τον προδώσει, να τον πουλήσει. Καταλαβαίνω ότι η μεγάλη παράταξή μας χρειάζεται μια νέα αρχή. Από σήμερα λοιπόν παρετούμε από την ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας και ζήτησα ήδη από τον κύριο Βαγγέλη Μεϊμαράκη να αναλάβει προσωρινός πρόεδρος και να κινήσει τις κατάλληλες διαδικασίες.
που αλλάζει. Οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι, οι συνταξιούχοι, οι νέες και οι νέοι, οι ελεύθεροι επαγγελματίες, οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες, οι αγρότισσες και οι αγρότες έχουν ήδη πάρει την απόφαση να γυρίσουν σελίδα σε αυτόν τον τόπο. Το δίλημμα απέναντι στον ελληνικό λαό είναι καθαρό. Το δίλημμα είναι μνημόνιο ή ΣΥΡΙΖΑ, το δίλημμα είναι υποταγή ή αποφασιστική σκληρή διαπραγμάτευση, το δίλημμα είναι λιτότητα ή ανάπτυξη. Ο πόθος του λαού μας για ζωή δεν μπορεί να γίνει και δεν θα γίνει μια μικρή παρένθεση. Y yo lo quiero decir esta noche, Podemos está con Alexis. Η Ελλάδα δεν γυρίζει πίσω. Η Ελλάδα πηγαίνει μόνο μπροστά, με οδηγό το λαό και πηξίδα του το ΣΥΡΙΖΑ. Είμαι ο Αλέξης Τσίπρας, είμαι υποψήφιος της Ευρωπαϊκής Αριστεράς και είμαι από την Ελλάδα. Στην αρχή η κυβέρνηση διαβεβαιώνει το γνωστό, ότι δεν θα υπάρξουν νέα μέτρα. Αναλαμβάνουμε την ευθύνη και δεσμευόμαστε απέναντι στον ελληνικό λαό για ένα εθνικό σχέδιο ανασυγκρότησης με το οποίο θα αντικαταστήσουμε το μνημόνιο που από το πρώτο βράδυ της εκλογικής μας νίκης θα είναι άκυρο. Η μόνη εναλλακτική και σωτήρια εναλλακτική πρόταση είναι η κατάργηση με ένα νόμο και σε ένα άρθρο, όπως ακριβώς τα ψηφίσατε προχθές, όλων των μέτρων λιτότητας που εξαθλιώνουν την κοινωνία και γεννούν ακόμα μεγαλύτερη ύφεση. Αλλά σημασία έχει ποιος βαράει τον ταούλι και ποιος χορεύει. Μέχρι στιγμής νομίζουν ότι οι αγορές θα βαράνε τον ταούλι και οι πολιτικοί, οι κυβερνήσεις θα χορεύουν στο σκοπό τους. Λοιπόν τώρα θα αλλάξουν τα πράγματα. Εμείς θα παίζουμε το ζουρνά και αυτοί θα χορεύουνε. Go back κυρία Μέρκελ, go back κύριε Σόιμπλε, go back κυρίες και κύριοι της ιδρυτικής νομεκλατούρας της Ευρώπης, go back κύριοι της Τρόικας. Η Ελλάδα δεν είναι πειραματόζωο. Δεν θα ανεχτούμε να μετατρέψετε τη χώρα μας σε μπανανία και τον ελληνικό λαό σε φθηνή, ανασφάλιστη, αναλώσιμη και φημωμένη μάζα. Στη συνέχεια αρχίζει να υποχωρεί, μιλώντας για μέτρα μεν, αλλά ανώδυνα δε. Έρχονται λοιπόν μεταρρυθμίσεις για την αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής, την αντιμετώπιση της διαφθοράς, τον εξυγχρονισμό της φορολογικής διοίκησης. Έρχονται μεταρρυθμίσεις που θα μεταφέρουν το κόστος από τα συνήθη υποζύγια, από τους μισθωτούς, τους εργαζόμενους, τη μεσαία τάξη, σε αυτούς που όλα τα προηγούμενα χρόνια της μεγάλης αυτής κρίσης δεν είχαν πληρώσει το μερδικό τους το λογαριασμό. Αυτό είναι το μείγμα πολιτικής που συνοδεύει την παράταση της Δανειακής Σύμβασης και όχι οι οριζόντιες περικοπές μισθών και συντάξεων. Οι απολύσεις, οι μαζικές απολύσεις δημοσίων υπαλλήλων. Η φορολογική εξόντωση των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων και των μισθωτών. Η αλλαγή του θεσμικού πλαισίου για τις μαζικές απολύσεις στον ιδιωτικό τομέα. Δεν υπάρχει απολύτως κανένα πρόβλημα βραχυχρόνιας ρευστότητας στην ελληνική οικονομία. Οι υποχρεώσεις μας τόσο προς τους πολίτες, αυτό που αφορά τον κόσμο, όσο όμως και ως προς τους θεσμούς, είναι απολύτως εξασφαλισμένες. Προτάσεις λοιπόν που επαναφέρουν στο τραπέζι ιδέες όπως το να κοπεί το ΕΚΑΣ,
στους χαμηλοσυνταξιούχους ή να αυξηθεί το ΦΠΑ στο ηλεκτρισμό 10 μονάδες είναι προτάσεις που φυσικά δεν μπορούν να έχουν καμία βάση συζήτησης. Αργότερα όλοι δηλώνουν ευνηδιασμένοι, σοκαρισμένοι. Μα πόσο σκληρή είναι τελικά αυτή η Τρόικα. Δεν καταλαβαίνω γιατί ζητάτε τόσο σκληρά μέτρα, είπε ο Αλέξης Τσίπρας στην Άγγελα Μέρκελ και το Φρανσουά Ολάντ. Οι εταίροι μας δυστυχώς κατέληξαν στο προχθεσινό Eurogroup σε μια πρόταση τελεσίγραφου προς την ελληνική δημοκρατία και τον ελληνικό λαό. Δεν θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ ότι θα μας παρέδιδαν μια πρόταση που δεν θα ελάμβανε καθόλου υπόψη της το κοινό έδαφος της επιτρίμηνο διαπραγμάτευσης στα Brussels Group. Η απόφαση αυτή οδήγησε σήμερα την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να μην αυξήσει τη ρευστότητα των ελληνικών τραπεζών και ανάγκασε την Τράπεζα της Ελλάδας να εισηγηθεί την ενεργοποίηση μέτρων τραπεζικής αργίας και περιορισμούς στις τραπεζικές αναλήψεις. Τέλος, διακόπτουν για λίγο τις συνομιλίες για να το ξανασκεφτούν. Μόλις πληροφορηθήκαμε ότι η ελληνική πλευρά αποχώρησε από το τραπέζι των διαπραγματεύσεων γιατί, όπως λέει, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν κάνει πίσω. Το γνωρίζαμε άλλωστε όλοι μας ότι οι διαπραγματεύσεις είναι δύσκολες. Και πώς να μην είναι δύσκολες όταν οι απαιτήσεις των θεσμών και των πιστωτών της Ελλάδας είναι σκληρές και όταν η ελληνική κυβέρνηση έχει εκλεγεί με μια σαφέστατη λαϊκή εντολή. Από την αρχή επιδιώξαμε και εξακολουθούμε να επιδιώκουμε μια συμφωνία. Όχι μια οποιοδήποτε συμφωνία. Μια συμφωνία που θα αποτελεί ένα τίμιο συμβασμό, που θα ρυθμίζει το χρέος, θα επιτρέπει την επανεκκίνηση της ελληνικής οικονομίας και ιδίως δεν θα ρίχνει τα βάρη ξανά στους πιο φτωχούς και στους πιο αδύναμους. Την εικόνα τη δίνουμε μέρα με τη μέρα ανοιχτά, δεν κρύβουμε τα χαρτιά μας. Αγωνιζόμαστε διαπραγματευόμενοι. Όσο ο ελληνικός λαός στηρίζει τις προσπάθειες της κυβέρνησης, η κυβέρνηση θα κρατάει τα δίκαια αιτήματα του ελληνικού λαού προκειμένου να μπορέσουμε να έχουμε μια συμφωνία που δεν θα είναι απλά συμφωνία, αλλά θα είναι μια λύση. Και τότε αρχίζει το γνωστό σύριαλ της κινδυνολογίας. Τι θα γίνουμε χωρίς αυτούς, τι θα γίνουμε χωρίς τα λεφτά τους, θα μας πετάξουν έξω από την Ευρώπη, δεν θα έχουμε να πληρώσουμε συντάξεις, θα καταστραφούμε. Όχι να οδηγήσουμε απερίσκεπτα τη χώρα σε μια ανεπίστρεπτη οικονομική καταστροφή. Σε άλλη περίπτωση υπήρχε ένα καταστροφικό τσουνάμι που θα μεταφραζόταν σε μια χωρίς προηγούμενο διόγκωση της ανθρωπιστικής κρίσης. Δύο εναλλακτικές λύσεις πάνω στο τραπέζι. Τη συμφωνία με αυτούς τους όρους ή την άτακτη χρεοκοπία. Την έξοδο από το ευρώ. Και πού καταλήγει σχεδόν πάντα αυτό το χιλιοπεγμένο σύριαλ της δραματοποίησης, της κατατρομοκράτησης του ελληνικού λαού, με το γνωστό τέλος της άτακτης υποχώρησης, της αυτογελιοποίησης. Είναι ξεκάθαρο πια ότι πάμε σε ένα τρίτο μνημόνιο. Όπως βλέπετε, οι Τροϊκανοί αλλάζουν απλώς τους υπαλλήλους τους. Στην αρχή χρησιμοποίησαν τον Παπανδρέο. Εν συνεχεία βάλαν τον κύριο Παπαδήμο. Μετά διορίζαν τον κύριο Σαμαρά. Προχωράνε τώρα σε ένα τρίτο μνημόνιο, σε μια τρίτη Βρετανική σύμβαση και πιθανώς με έναν άλλον υπάλληλο πρωθυπουργό. Αλφα Αθηνών, Τσίπρας Αλέξιος. Ναι. Καλώς όρισες μνημόνιο Τσίπρα. Καλώς να έρθει το μνημόνιο Τσίπρα Καμένου. Μαζί μας σήμερα στην εκπομπή μας είναι ο Τζον Πέρκινς, ο συγγραφέας του γνωστού βιβλίου «Η εξομολόγηση ενός οικονομικού δολοφόνου». Τζον, ευχαριστώ που παραβρεθήκατε στην εκπομπή μας σήμερα και για να ξεκινήσουμε, στο βιβλίο σας είχατε γράψει πως για πολλά χρόνια εργαστήκατε ως οικονομικός δολοφόνος. Ποιοι είναι αυτοί οι οικονομικοί δολοφόνοι και πώς λειτουργούν?
Η δουλειά μου ήταν να εντοπίζω χώρες που είχαν πόρους όπως πετρέλαιο, μεγάλες αγορές και δίκτυα μεταφορών που οι εταιρείες μας ήθελαν. Μόλις εντοπίζαμε αυτές τις χώρες, τους ετοιμάζαμε υπέρογκα δάνεια, όμως τα λεφτά δεν πήγαιναν ποτέ στις χώρες, αλλά στις δικές μας εταιρείες για να αναλάβουν την κατασκευή μεγάλων έργων που προσέφεραν μεγάλα ωφέλη στους πλούσιους των χωρών αυτών και στις δικές μας εταιρείες, αλλά όχι στην πλειοψηφία του πληθυσμού. Στον οποίο πληθυσμό βέβαια φορτώνονταν ένα μεγάλο χρέος και μόλις είχαν δεσμευτεί με αυτά τα χρέη, επιστρέφαμε μέσω του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και στην περίπτωση της Ελλάδας μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τεράστιες απαιτήσεις όπως αυξήσεις φόρων, μειώσεις δαπανών και ιδιωτικοποίησεις μεγάλων δημόσιων επιχειρήσεων όπως δίκτυα ίδρυυσης και μεταφορών. Ουσιαστικά υποδηλώναμε αυτές τις χώρες στα όργανα της κεφαλοκρατίας, στις μεγάλες εταιρείες, στο ΔΝΤ και στην περίπτωσή σας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πριν μιλήσουμε συγκεκριμένα για την περίπτωση της Ελλάδας, ας μιλήσουμε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια για τον τρόπο με τον οποίο αυτοί οι οικονομικοί δολοφόνοι λειτουργούν. Αναφέρατε πως βυθίζουν αυτές τις χώρες στο χρέος, πως τα χρήματα που δανείζουν φεύγουν από την χώρα και αναφέρατε επίσης στο βιβλίο σας πως παρουσιάζατε υπερβολικά αισιόδοξες προβλέψεις για την οικονομική ανάπτυξη αυτών των χωρών που δεν είχαν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Ακριβώς. Λέγαμε πως αν επένδυαν σε αυτά τα μεγάλα έργα, η οικονομία τους αναπτυσσόταν με ταχύς ρυθμούς. Στην πραγματικότητα όμως, όταν επενδύει σε αυτά τα μεγάλα έργα, εξακολουθεί μεν οικονομική ανάπτυξη, αλλά σχεδόν αποκλειστικά για τους ήδη πλούσιους που ελέγχουν ένα τεράστιο ποσοστό της οικονομίας και όχι για τη μεγάλη πλειοψηφία του πληθυσμού. Το βλέπουμε σήμερα στις ΗΠΑ, όπου αναπτύσσεται η οικονομία, αυξάνεται το ΑΕΠ, αλλά ταυτοχρόνως αυξάνεται η ανεργία, αυξάνονται οι κατασχέσεις κατοικιών και παρόλα αυτά εμείς δείχναμε πως από αυτές τις μεγάλες επενδύσεις θα ακολουθούσε μεγάλη οικονομική ανάπτυξη και έτσι θα δικαιολογούσαμε αυτά τα οδυνηρά και εξουθενωτικά δάνεια. Υπάρχουν κάποια στοιχεία που συνδέουν τις χώρες που στοχεύουν οι οικονομικοί δολοφόνοι, όπως για παράδειγμα το φυσικό ή ορυκτό πλούτο που διαθέτουν ή μήπως η γεωστρατηγική θέση που έχουν στο χάρτη? Yes, all of those. It was really dependent. So resources. Ναι, όλα αυτά που αναφέρατε, πόροι όπως πετρέλαια και άλλα ορυκτά, η γεωστρατηγική τοποθεσία ή ακόμα και μεγάλες αγορές που διαθέτουν ή το χαμηλό εργατικό κόστος, αυτά που βλέπουμε σήμερα στην Ευρώπη δεν διαφέρουν τόσο από όσα ανάφερα. Συμπεριλαμβανομένου βεβαίως και της Ελλάδας. Τι ακολουθεί από την στιγμή που αυτές οι χώρες έχουν βυθιστεί στο χρέος? Με ποιον τρόπο επιβάλλουν οι οικονομικοί δολοφόνοι τις δικές τους απαιτήσεις? By insisting that the countries adopt policies that will sell their publicly owned. Το καταφέρνουν επιμένοντας στις ιδιωτικοποιήσεις των δημοσίων υπηρεσιών, δίκτυα ίδρυυσης και μεταφοράς, πανεπιστήμια, ακόμα και φυλακές. Απαιτούν ακόμα και την κατασκευή στρατιωτικών βάσεων. Ουσιαστικά αυτές οι χώρες γίνονται υπηρέτες της κεφαλοκρατίας και ας μην ξεχάσουμε πως σήμερα υπάρχει μια παγκόσμια αυτοκρατορία. Όχι της Αμερικής, δεν βοηθάει τον αμερικάνικο λαό ιδιαίτερος. Είναι μια αυτοκρατορία όπου οι μεγάλες εταιρείες κυριαρχούν. Ελέγχουν τις πολιτικές των Ηνωμένων Πολιτειών και σε μεγάλο βαθμό ελέγχουν τις πολιτικές άλλων χωρών. Αναφέρατε νωρίτερα την άποψή σας για την Ελλάδα ότι έχει γίνει θύμα των οικονομικών δολοφόνων. Ποια ήταν η αντίδρασή σας όταν μάθατε για την οικονομική κρίση στην Ελλάδα και για τα οικονομικά μέτρα που θα εφάρμοζε η χώρα? Well, I've been following Greece for a long time. I was on Greek television. Παρακολουθώ την Ελλάδα για πολλά χρόνια και επίσης είχα μείνει για πολύ καιρό στην Ισλανδία και στην Ιρλανδία. Με κάλεσαν στην Ισλανδία για να βοηθήσω την ενθάρρυνση του πληθυσμού να ψηφίσει όχι στο δημοψήφισμα για την αποπληρωμή του χρέους. Τελικά ψήφισαν όχι. Και τώρα η οικονομία της Ισλανδίας είναι σε καλύτερη κατάσταση από την υπόλοιπη Ευρώπη. Προσπάθησα να κάνω το ίδιο και στην Ιρλανδία, αλλά εκεί δεν πέρασε το δημοψήφισμα, αν και έχουν ακουστεί πολλά για την εγκυρότητα αυτού του αποτελέσματος. Στην περίπτωση της Ελλάδας κατάλαβα αμέσως πως οι οικονομικοί δολοφόνοι χτυπούσαν τη χώρα. Σίγουρα η Ελλάδα έκανε λάθη, οι ηγέτες σας έκαναν λάθη, όχι τόσο πολύ ο ελληνικός λαός, αλλά τώρα ο ελληνικός λαός καλείται να εκπληρώνει αυτά τα λάθη των ηγετών του που διαπράχθηκαν σε συνεργασία με τις μεγάλες τράπεζες. Αυτό έχει συμβεί παντού. Στη Λατινική Αμερική, στην Ασία και αλλού. Υπάρχει πλέον στην Ελλάδα ένα κοινό αίσθημα αυτοαπαξίωσης, καθώς πολλοί αισθάνονται πως οι ίδιοι και γενικότερα οι απλοί πολίτες φταίνε για την κατάσταση στην οποία βρίσκεται πλέον η χώρα και πως ο ίδιος ο ελληνικός λαός
πώς απέτυχε. Επίσης έχουν εδατωθεί οι κινητοποιήσεις, ενώ υπάρχει και μεγάλο κύμα μετανάστευσης από την Ελλάδα. Αυτή η κατάσταση παρομοιάζεται με όσα είδατε στις άλλες χώρες που έπεσαν θύμα των οικονομικών δολοφόνων. Sure, that's part of the game, convince people that they're wrong, they're inferior, Ναι, αυτό είναι μέσα στο σχέδιο. Να πιστεί ο κόσμος πως είναι λάθος, πως είναι κατώτερος. Η κεφαλοκρατία το καταφέρνει θαυμάσια, όπως στον πόλεμο του Βιετνάμ, όταν έπεισαν την κοινή γνώμη ότι το Βόρειο Βιετνάμ ήταν ο εχθρός, ενώ σήμερα είναι οι μουσουλμάνοι. Είναι το παιχνίδι που λέμε διέρη και βασίλευε και ότι εμείς είμαστε καλοί, εμείς έχουμε πάντα δίκιο, εσείς είσαστε λάθος. Στην περίπτωση της Ελλάδας γίνεται μεγάλη προσπάθεια να πιστούν οι Έλληνες ότι είναι τεμπέληδες και ανίκανοι, ότι δεν ακολούθησαν τις σωστές πολιτικές. Ενώ στην πραγματικότητα οι ευθύνες γι' αυτό πρέπει να αποδοθούν στους οικονομικούς κολοσσούς που ανάγκασαν την Ελλάδα να ακολουθήσει αυτόν τον δρόμο. Κάτι παρόμοιο γίνεται στις ΗΠΑ, όπου προσπαθούν να πείσουν τον κόσμο που βλέπει την κατοικία του να κατάσχεται από τις τράπεζες ότι ήταν βλάκες, ότι ζούσαν πέρα από τις δυνατότητές τους. Η αλήθεια είναι πως οι τραπεζίτες τους το επέβαλαν. Παγκοσμίως λοιπόν εμπιστευτήκαμε τους τραπεζίτες που δεν πιστεύαμε πως θα μας συμβούλευαν για να αγοράσουν ένα σπίτι που ήταν πιο ακριβό από αυτό που μπορούσαμε να αγοράσουμε. Σφίξτε τις ζώνες σας, μας έλεγαν. Σε λίγα χρόνια η αξία του σπιτιού θα αυξηθεί, θα γίνετε πλούσιοι, ενώ στην πραγματικότητα έγινε το αντίθετο. Οι τράπεζες κατάσχεσαν τα σπίτια και τα πούλησαν ξανά. Και μετά είπαν στον κόσμο ότι εσείς είσαστε ηλίθιοι, είσαστε άπλιστοι, δεν πρέπει να αγοράσετε μια τόσο ακριβή κατοικία. Αυτό έχει γίνει σε πολλές χώρες, συμπεριλαμβανομένου και της Ελλάδας. Στην Ελλάδα οι παραδοσιακές πολιτικές δυνάμεις υποστηρίζουν πλήρως τις πολιτικές λιτότητας, όπως επίσης και τα μεγάλα επιχειρηματικά και εκδοτικά συμφέροντα. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? No, well, it doesn't surprise me, and yet it's ridiculous because austerity doesn't work. Δεν με εξαφνιάζει παρόλο που είναι γελίο, επειδή ξέρουμε πως η λιτότητα δεν αποδίδει. Το έχουμε αποδείξει επανειλημμένως και ίσως η καλύτερη απόδειξη είναι το αντίθετο. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, κατά τη διάρκεια της μεγάλης οικονομικής ύφεσης που ξεκίνησε το 1929, ο πρόεδρος Ρούσβελτ εφάρμοσε πολιτικές για την τόνωση της ρευστότητας και την αύξηση της απασχόλησης. Τέτοιες πολιτικές αποδίδουν, όχι τα μέτρα λιτότητας. Πρέπει να καταλάβουμε πως στις Ηνωμένες Πολιτείες, για παράδειγμα, τα τελευταία 40 χρόνια η μεσαία τάξη έχει συρρικνωθεί. Το πραγματικό της εισόδημα έχει μειωθεί, ενώ η οικονομία αναπτυσσόταν. Αυτό έχει γίνει παγκοσμίως. Το μεγάλο κεφάλαιο πρέπει να καταλάβει επιτέλους πως δεν εξυπηρετεί τα συμφέροντα κανενός η συρρίκνωση αυτή. Η μεσαία τάξη είναι η αγορά. Αν συνεχιστεί αυτή η συρρίκνωση, είτε στην Ελλάδα είτε στην Αμερική είτε αλλού, στο τέλος η ίδια κεφαλοκρατία θα χάσει. Κάποτε είχε πει ο Χένρι Φόρντ ότι ήθελε να πληρώσει τους φόρους εργαζομένων του με αρκετά μεγάλο μισθό ώστε να μπορούν να αγοράσουν τα αυτοκίνητα που κατασκευάζουν. Αυτή είναι μια σοφή πολιτική. Η λιτότητα κάνει το αντίθετο. Είναι ανόητη. This austerity program moves in the opposite direction, and it's a foolish policy. Όταν γράψατε το βιβλίο σας το 2004, είχατε εκφράσει την ελπίδα σας για το ευρώ ότι θα έβαζε τέλος στην ηγεμονία της Αμερικής και του δολαρίου παγκοσμίως. Θα περιμένατε ποτέ πώς θα βλέπατε αυτά που συμβαίνουν τώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση με την αυστηρή λιτότητα που έχει επιβάλει στην Ελλάδα και στις άλλες χώρες που αντιμετωπίζουν οικονομική κρίση? Well, by the time I wrote my latest book, Hoodwink, I certainly did. It was, and really. Αυτό που δεν συνειδητοποίησα τότε ήταν πόσο η κεφαλοκρατία ήταν αντίθετη με την Ενωμένη Ευρώπη. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Μπορεί να είναι ικανοποιημένοι με ένα ενιαίο νόμισμα, με τις ελεύθερες αγορές, αλλά δεν θέλουν ενιαίους κανονισμούς και ενιαία νομοθεσία. Η κεφαλοκρατία εκμεταλλεύεται το γεγονός ότι κάποιες ευρωπαϊκές χώρες έχουν ευνοϊκότερη φορολογική νομοθεσία από άλλες, ευνοϊκότερους κοινωνικούς και περιβαλλοντολογικούς νόμους από άλλες χώρες. Πώς θα λειτουργούσε η κεφαλοκρατία χωρίς να εκμεταλλεύεται φορολογικούς παραδείσους όπως τη Μάλτα? Πρέπει να καταλάβουμε πως ενώ αρχικά η κεφαλοκρατία υποστήριξε την δημιουργία της Ευρωζώνης, είδε στη συνέχεια πως αν θα δημιουργόταν ενιαία ευρωπαϊκή νομοθεσία θα είχε πρόβλημα. Δεν το ήθελε αυτό. Έτσι, η κρίση στην Ευρώπη οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στις προσπάθειες της κεφαλοκρατίας να αποδυναμωθεί η Ευρώπη. Στο βιβλίο σας αναφερθήκατε στο παράδειγμα του Ισημερινού και άλλων χωρών που μετά την πτώση στην τιμή του πετρελαίου στα τέλη της δεκαετίας του 80 είχαν να αντιμετωπίσουν ένα υπέροχο χρέος με αποτέλεσμα να εφαρμόσουν και αυτές σκληρά μέτρα λιτότητας, όπως γίνεται τώρα και στην Ελλάδα. Οι λαοί αυτών των χωρών πώς αντιστάθηκαν σε αυτές τις πολιτικές? Well, Ecuador elected a pretty remarkable president.
Ο Ισημενός εξέλεξε ένα εντυπωσιακό πρόεδρο, τον Ραφαέλ Κορέα, ο οποίος είχε ολοκληρώσει διδακτορικό στις οικονομικές επιστήμες στις ΗΠΑ. Καταλαβαίνει λοιπόν πώς λειτουργεί το σύστημα και κατανόησε πως τα χρέη της χώρας είχαν συσσωρευτεί όσο κυβερνούσε στη χώρα μια στρατιωτική χόντα που ελεγχόταν από τις ΗΠΑ και τη CIA. Ο λαός δεν είχε συμφωνήσει στη συσσόρευση αυτού του χρέους και ο Κορέα δήλωσε πως δεν ήταν δυνατόν να αποπληρώσει αυτό το χρέος. Ότι ίσως το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ή η Χούντα ή η οικονομική δολοφόνη θα έπρεπε να το αποπληρώσει και όχι ο λαός. Από τότε είχε επαναδιαπραγματευτεί το χρέος, το μείωσε σημαντικά, ενώ είχε πει ότι ίσως αποπληρώσει ένα ποσοστό. Αυτή ήταν πολύ έξυπνη κίνηση και έχουμε δει κάτι παρόμοιο να έχει γίνει στη Βραζιλία, την Αργεντινή και την Ισλανδία. Από τότε ο Κορέα έχει αντιμετωπίσει δυσκολίες λόγω της αντίστασής του στο κατεστημένο. Εάν δεν είναι ευχαριστημένοι οι οικονομικοί δολοφόνοι, τότε στέλνουν τους εκτελεστές να σε δολοφονήσουν ή να σε ανατρέψουν. Επιχειρήθηκε να γίνει πραξικόπημα εναντίον του Κορέα, κάτι όμως που έγινε τελικά στην Ονδούρα. Πρέπει να καταλάβουν πως οι ηγέτες βρίσκονται σε μια πολύ ευάλωτη θέση και πως τελικά οι ίδιοι λαοί πρέπει να αντισταθούν. Αναφέρατε το παράδειγμα της Ισλανδίας. Εκτός από το δημοψήφισμα που κήρυξαν, ποια άλλα μέτρα εφάρμοσαν για να ξεφύγουν από την κρίση και την λιτότητα? Έχουν επενδύσει πολλά χρήματα σε προγράμματα που δημιουργούν νέες θέσεις εργασίας, ενώ έχουν παραπέμψει σε δίκη πολλούς τραπεζίτες που κατηγορούνται για την οικονομική καταστροφή της χώρας, κάτι που έχει τονώσει το ηθικό του λαού. Έχουν πει όχι στα μέτρα λιτότητας και στην αποπληρωμή του χρέους και προτίμησαν να δημιουργήσουν θέσεις εργασίας. Η απασχόληση οδηγεί στην οικονομία και αν υπάρχει υψηλή ανεργία, όπως έχετε στην Ελλάδα, η χώρα πάντα θα αντιμετωπίζει προβλήματα. Το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να γίνει να αυξηθεί η απασχόληση, για να αυξηθούν και τα εισοδήματα και να τονωθεί η αγορά. Κλείνοντας, ποιο μήνυμα θα θέλατε να δώσετε στον ελληνικό λαό που συνεχίζει να δοκιμάζεται από τα σκληρά μέτρα λιτότητας? Θέλω να βασιστώ στην ιστορία της Ελλάδας. Είσαστε ένα υπερήφανο δυναμικό έθνος, μια χώρα πολεμιστών. Η μυθολογία του πολεμιστή εν μένει προέρχεται από την Ελλάδα, όπως και η δημοκρατία. Πρέπει λοιπόν να καταλάβετε πως η αγορά είναι η δημοκρατία σήμερα, πως οι δαπάνες μας είναι η ψήφος μας. Οι περισσότερες πολιτικές δημοκρατίες είναι πλέον διεφθαρμένες, επειδή ελέγχονται από τις εταιρείες. Η δημοκρατία όμως λειτουργεί με τους κανόνες αγοράς. Θέλω να ενθαρρύνω τους Έλληνες να αντισταθούν, να μην αποπληρώσουν το χρέος, να οργανωθούν δημοψηφίσματα, να βγουν στους δρόμους και να απεργήσουν. Να μην δεχτείτε την κριτική ότι είσαστε ανίκανοι, ότι εσείς φταίτε, ότι πρέπει να δεχτείτε τη λιτότητα. Αυτό ωφελεί μόνο τους πλούσιους. Αποκαταστήστε τη μεσαία τάξη, την απασχόληση και τα εισοδήματα και υπερασπιστείτε τα δικαιώματά σας. Τιμήστε την υπερήφανη ιστορία σας σαν έθνος και γίνετε παράδειγμα προς μίμηση για τον υπόλοιπο κόσμο. Μπορέσει ο σημερινός άνθρωπος να υπερβεί τη φυσική του ροπή προς την αδράνεια, την ησυχία. Αν στο Θουκυδίδης το είχε πει αυτό. Ή η ελευθερία ή η ησυχία πρέπει να διαλέξετε. Είτε είσαστε ελεύθεροι είτε είσαστε ήσυχοι. Τα δύο μαζί δεν γίνονται.